Έχουμε μαζί μας εκλεκτούς ανθρώπους, τον σκηνοθέτη και μελετητή Άγη Παΐκο, ο οποίος μαζί με την αδελφή του διατηρούν τον πολυχώρο Εστία, ο οποίος έχει κάνει πολύ σημαντικά πράγματα. Η περίπτωση που επιλέξαμε είναι ο Τένεσι Βίλιαμς. Θα μας μιλήσει ο Άγης για τον Τένεσι Βίλιαμς και θα δώσουμε και δείγματα γραφής μέσω των αγαπητών ηθοποιών, τους οποίους ευχαριστώ εκ μέρους της Φιλοσοφικής Εταιρείας για την εδώ παρουσία τους ανάμεσά μας. Το θέατρο, όπως ξέρετε, είναι η μαγική σχέση σκηνής και πλατείας. Ένα ελληνικό έβριμα το οποίο τρέφει την ανθρωπότητα πνευματικά από τότε που πρώτον παρουσιάστηκε. Και έχουμε δίπλα από τον Εσχύλο, τον Σοφοκλή, τον Ευρυπίδη και χιλιάδες άλλους αξιόλογους θεατρικούς συγγραφείς και έγιναν και παραστάσεις οι οποίες άφησαν εποχή τόσο στην Ελλάδα όσο και παγκοσμίως. Το να τιμούμε το θέατρο, τιμούμε πολλές τέχνες. Μαζί του δεν είναι μόνο ο λόγος και τα δρόμενα του θεατρικά. Είναι και η μουσική, είναι και ο χορός, είναι η κίνηση. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα. Και πολλά πράγματα που βλέπουμε στην τηλεόραση, στον κινηματογράφο, έχουν άμεση σχέση με το θεόμε που παράγει τη λέξη θέατρο. Ή το δράμα είναι εκ του δρόμου, τα δρόμενα που έλεγε ο Αριστοτέλης, δρόντων και ουδη απαγγελίας, ο ορισμός της τραγωδίας. Φυσικά, για μας τους Έλληνες, ο Πατριάρχης είναι ο Όμηρος. Ο Εσχύλος είπε, οι τραγωδίες μου δεν είναι τίποτε άλλο παρά τεμάχια, ψίχουλα, ψυχία από το πλούσιο τραπέζι του Ομήρου. Επειδή αγαπούμε το μύθο, υπάρχουν αρχαίοι μύθοι, αλλά υπάρχουν και σύγχρονοι μύθοι. Ο μύθος είναι η γλώσσα των αρχετύπων και αυτή τη γλώσσα, όταν δεν τη μάθει ο άνθρωπος, δεν μπορεί να φτάσει στην κορυφή. Η κορυφή της ανθρώπινης επίτευξης είναι η σκέψη, αλλά η κορυφή της κορυφής είναι ο μύθος. Σας συνιστώ να μελετάτε αυτούς τους μύθους, οι οποίοι λένε πολλά, όπως οι παραβολές του Κυρίου στην Αγία Γραφή. Ο λόγος σε εσένα, Άγιο. Λοιπόν, να πω μόνο ότι ήταν λίγο επεισοδιακή η εξέλιξη της ημέρας, αλλά επειδή κάθε εμπόδιο για καλό, χαίρομαι ιδιαίτερα που αναγκαστήκαμε να έρθουμε στο θεατράκι αυτό με την πλούσια ιστορία. Νομίζω ότι όλοι έχουμε αναμνήσεις από αυτό το θέατρο, ως παιδιά, ως έφηβοι, ως ενήλικοι αργότερα. Θα γινόταν στο φουαγέ η διάλεξη, αλλά για κάποιους τεχνικούς λόγους αναγκαστήκαμε να βρεθούμε εδώ, που για μένα τουλάχιστον είναι πολύ σημαντικό, ειδικά όταν δω τις φωτογραφίες από τις πρώτες παραγωγές του ΡΙΚ, αναγνωρίζοντας πρόσωπα που αγαπήσαμε, εκτιμήσαμε και κάποιοι δεν είναι πια μαζί μας, κάποιοι είναι. Ένα σπουδαίο κομμάτι της πολιτιστικής μας κληρονομιάς. Θα ήθελα να ευχαριστήσω βέβαια όλους για την παρουσία σας εδώ απόψε, ειδικά τον αγαπητό Κλήτο για την πρόσκληση, και να πούμε ότι η εκδήλωση αποτελεί ένα ελάχιστο φόρο τιμής με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα θεάτρου στον σπουδαίο Αμερικανό δραματουργό Τένεσι Βίλιαμς, που σφράγισε με την τέχνη του το δεύτερο μισό του 20ου αιώνα. Τα έργα του θεωρούνται σήμερα κλασικά και παίζονται αδιάκοπα, ανά του παγκόσμιο, είτε σε κλασικά ανεβάσματα, είτε σε πιο σύγχρονες εκδοχές. Βιογραφικά στοιχεία για τον σπουδαίο δραματουργό θα ακούσουμε στη συνέχεια, καθώς και κάποια αποσπάσματα από κλασικά αλλά και λιγότερο γνωστά του έργα, ερμηνευμένα από τους ηθοποιούς που συμμετέχουν στην απόψινή εκδήλωση, τη Φάνη Πέτσα, την Κατερίνα Σκουφάρη και τον Γιώργο Κωνσταντίνο. Θα ακούσουμε επίσης αποσπάσματα από το θεατρικό έργο του Φράνκο Νταλεσάντρο με τίτλο «Νύχτες στη Ρώμη», το οποίο αναφέρεται στην καλλιτεχνική πορεία του Βίλιαμς, αλλά κυρίως στην πλατωνική μεν θυελλώδη δε σχέση μεταξύ του συγγραφέα και της εκρηκτικής εμβληματικής ηθοποιού Άννας Μενιάνη.
Το έργο «Νύχτες στη Ρώμη» ανέβηκε σε πανελλήνια πρώτη πριν 2 χρόνια περίπου στον Πολυχώρο Εστία και ταξίδεψε στην Αθήνα, όπου παρουσιάστηκε στο Ίδρυμα Κακογιάννη, αποσπώντας εξαιρετικές κριτικές. Η μετάφραση ήταν της Χλόης Βερίτη, τους ρόλους ερμήνευσαν η Φάνη Πέτσα και ο Δημήτρης Κωνσταντινίδης και η σκηνοθεσία ήταν του Υποφαινόμενου. Το πλήρες κείμενο κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Δοδόνη στη σειρά Παγκόσμιο Θέατρο και στο δεύτερο μέρος της εκδήλωσης θα υπάρξει και η απονομή ενός τιμητικού βραβείου προς τον Φράνκο Νταλεσάνδρο για τη σημαντική συμβολή του στο θέατρο και τον πολιτισμό. Η σημερινή μέρα, 27 Μαρτίου, έχει καθιερωθεί από το 1962 ως Παγκόσμια ημέρα θεάτρου. Σημαντική και η χθεσινή ημερομηνία, αφού ο Βίλιαμς γεννήθηκε στις 26 Μαρτίου του 1911. Από τη γέννησή του συμπληρώθηκαν χθες 114 χρόνια. Ας σημειώσουμε ότι ο εορτασμός της Παγκόσμιας ημέρας θεάτρου καθιερώθηκε το 1962 από το Διεθνές Ινστιτούτο Θεάτρου με την έναρξη της σεζόν του Θέατρου των Εθνών στο Παρίσι. Το πρώτο μήνυμα έγραψε ο Ζαν Κοκτό. Το Διεθνές Ινστιτούτο Θεάτρου κάθε χρόνο επιλέγει μια διεθνώς αναγνωρισμένη προσωπικότητα του θεάτρου από μια χώρα μέλος του για να γράψει ένα μήνυμα το οποίο μεταφράζεται σε περισσότερες από 20 γλώσσες. Φέτος, το Εκτελεστικό Συμβούλιο του Διεθνούς Ινστιτούτου Θεάτρου επέλεξε για τη συγγραφή του μηνύματος τον σκηνοθέτη, δάσκαλο, συγγραφέα, ιδρυτή και καλλιτεχνικό διευθυντή του Θεάτρου Άττης, εμπνευστή της Θεατρικής Ολυμπιάδας και πρόεδρο της Διεθνούς Επιτροπής της Θεατρικής Ολυμπιάδας, θεατρικό συγγραφέα από την Ελλάδα, Θεόδωρο Τερζόπουλο. Είναι η δεύτερη φορά που ένας Έλληνας συγγράφει το μήνυμα της Παγκόσμιας ημέρας θεάτρου. Η πρώτη φορά ήταν το 2001 και το μήνυμα ήταν του Ιάκωβου Καμπανέλη. Στο ακόλουθο απόσπασμα του φετινού μηνύματος, ο Θεόδωρος Τερζόπουλος συνδέει τη σημερινή πραγματικότητα με την αρχαία ελληνική γραμματεία και αναφέρει: «Ας κοιτάξουμε στα μάτια τον Διόνυσο, τον εκστατικό θεό του θεάτρου και του μύθου, που ενώνει το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Τέκνο διογεννήσεων, του Δία και της Εμέλης, εκφραστή ρευστών ταυτοτήτων, γυναίκα και άνδρα, οργισμένο και πράο, θεό και ζώο, στο μετέχμιο μεταξύ τρέλας και λογικής τάξεως και χάους, ακροβάτη στο όριο ζωής και θανάτου. Ο Διόνυσος θέτει το θεμελιώδες οντολογικό ερώτημα «Περί τίνος πρόκειται?» Ερώτημα που ενεργοποιεί τον δημιουργό προς την κατεύθυνση μιας ολοένα βαθύτερης έρευνας της ρίζας του μύθου και των πολλαπλών διαστάσεων του ανθρώπινου ενίγματος. Χρειαζόμαστε νέους τρόπους αφήγησης που θα αποσκοπούν στην καλλιέργεια της μνήμης και στη διαμόρφωση μιας νέας ηθικής και πολιτικής ευθύνης, με στόχο την έξοδο από την πολύμορφη δικτατορία του σημερινού μεσαίωνα. Στον Βίλιαμς δεν προτάθηκε ποτέ να συγγράψει το παγκόσμιο μήνυμα της ημέρας θεάτρου. Προτάθηκε όμως στον Άρθουρ Μίλερ, τη δεύτερη χρονιά αφού εγκαινιάστηκε ο θεσμός. Ο Μίλερ μαζί με τον Βίλιαμς και τον Ευγένιο Ονίλ και σε μικρότερο βαθμό με τον Βίλιαμ Ίντζ και τον Έντουαρντ Άλμπι προσδιορίσαν το αμερικανικό θέατρο του 20ου αιώνα. Όχι μόνο για λόγους ίσης εκπροσώπησης των φύλων και πολιτικής ορθότητας, σημαντικό είναι να αναφερθούν και τα ονόματα 2 γυναικών στο πάνθεον των αξιομνημόνευτων Αμερικανών θεατρικών συγγραφέων. Πρόκειται για τη Λίλιαν Χέλμαν και την πολύ λιγότερο γνωστή Σούζαν Γκλάσπελ, η οποία προώθησε τον Ευγένιο Ονίλ στην αρχή της καριέρας του. Η Γκλάσπελ μόλις τώρα αρχίζει να αποκτά τη θέση που της αξίζει στην αμερικανική δραματουργία, ενώ στην ελληνική γλώσσα εισήχθη μόλις πριν από μερικά χρόνια μέσα από τις μεταφράσεις και τις διασκευές των έργων της από τη Χλόη Βερίτη. Στο μήνυμα του γραμμένο το 1963, ο Άρθουρ Μίλερ αναφέρεται και στην τηλεόραση και τον κινηματογράφο, με τις σκέψεις του να είναι εξίσου επίκαιρες και σήμερα, 6 δεκαετίες αργότερα. Ας ακούσουμε ένα απόσπασμα. Δεν χρειάζεται παρά μόνο ένας ηθοποιός και ένα κερί για να κάνουμε θέατρο. Ο κινηματογράφος και η τηλεόραση είναι πια ξεκάθαρο. Πρέπει να μοχθήσουν για να κατακτήσουν τη γυμνότητα και την απλότητα που όρισαν από την αρχή τη θεατρική φόρμα. Γιατί όπως όλες οι μηχανές, όπως και η επιστήμη ίδια, η εκδοχή του ανθρώπου που δίνουν αυτές οι μορφές τέχνης, ενισχύουν την υλική του φύση, το περιβάλλον του, τους ίδιους τους σπόρους του δέρματός του και καθώς μεγεθύνουν εκείνα τα στοιχεία του που είναι τα πιο φθαρτά, απομακρύνονται από την ουσία του, η οποία είναι ορατή, αόρατη. Στην πραγματικότητα,
είναι ακριβώς αυτή η προοδευτική αποκάλυψη του μη ορατού και του αφανούς που αποτελεί το κρυφό πλέγμα της θεατρικής φόρμας. Ένα θεατρικό έργο είναι σημαντικό όχι για το ότι δείχνει, αλλά για την υποβόσκουσα αποκάλυψη. Το ανθρώπινο γένος τιμούσε ανέκαθεν ακριβώς τα έργα αυτά που αποκάλυπταν την έννοια της πανανθρώπινης φύσης. Μία από τις αρετές του Βίλιαμς ως θεατρικός συγγραφέας ήταν ακριβώς η ικανότητά του να αποκαλύπτει την πανανθρώπινη φύση, μια φύση που περιλαμβάνει και αδυναμίες και τροτασιμία, αλλά και εσωτερική δύναμη και αντοχή, συχνά σε σύγκρουση με τα προαναφερόμενα. Ο Ιταλοαμερικανός θεατρικός συγγραφέας και ακαδημαϊκός Φράνκο Νταλεσάνδρο γνωρίζει πολύ καλά τη ζωή και το έργο του Βίλιαμς, διοργανώνοντας ανάμεσα σε άλλα και σχετικά σεμινάρια. Σε πρόσφατη προσωπική επικοινωνία μαζί του, αναφέρθηκα στην απόψινή εκδήλωση και του ζήτησα να γράψει 2 λόγια, με σκοπό να ακούσουμε και τις δικές του σκέψεις για τον σπουδαίο συγγραφέα. Ανταποκρίθηκε αμέσως και έστειλε το ακόλουθο μήνυμα. Οι ηρωίδες πρωταγωνίστριες που ζουν στον κόσμο των θεατρικών του Βίλιαμς, από τις πρώτες του κιόλας προσπάθειας θεατρικής συγγραφής στη δεκαετία του 30, αλλά και μέσα από τα πιο εξεζητημένα πρώιμα έργα του, όπως το «Όχι για ειδόνια», «Το καλοκαίρι και καταχνιά», «Τον γυάλινο κόσμο» και σε κάποιο βαθμό «Το λεωφορείον ο πόθος», είναι όλες γυναίκες του Νότου, σεξουαλικά αποκομμένες αν όχι καταπιεσμένες, οι οποίες κυριαρχούνται και θυματοποιούνται από τους άντρες στη ζωή τους. Αναμφίβολα, οι γυναίκες αυτές έχουν κυοφορηθεί και επηρεαστεί από την εσωστρέφεια του κόσμου στον οποίο μεγάλωσε ως παιδί ο ίδιος ο Βίλιαμς, στο συντηρητικό χριστιανικό νότο του Μισισιπί. Στα έργα του που γράφτηκαν μετά τη δεκαετία του 50, οι γυναίκες είναι παθιασμένες, πολύπλοκες, έχουν αυτοπεποίθηση και διακατέχονται από σεξουαλική ζωντάνια. Ο Τενεσί Βίλιαμς, άλλωστε, είχε γίνει γνωστός για την πολυπλοκότητα των γυναικείων του χαρακτήρων, τους οποίους διανθίζει με τέτοιες προεκτάσεις, υφές και ερωτισμό, που δεν είχε ειδωθεί ξανά στο τότε αμερικανικό θέατρο. Δεν είναι τυχαίο που μετά από τη φιλία του με τη Μανιάνη, ο ερευνητής αρχίζει να παρακολουθεί μια σημαντική μεταστροφή ως προς τον χαρακτήρα των γυναικείων χαρακτήρων του Βίλιαμς. Με τη συνεργασία Βίλιαμς-Μανιάνη παρατηρούμε ένα πολύ διαφορετικό τύπο γυναικών να διαβιώνουν στα απείρως μεστά νοήματος ποιητικά θεατρικά έργα που παρέδωσε στον κόσμο ο Τενεσί Βίλιαμς. Περισσότερα από και για τον Φράνκο Νταλεσάνδρο θα ακούσουμε στη συνέχεια. Ας πάμε όμως πρώτα σε μερικά βιογραφικά στοιχεία του Βίλιαμς, τα οποία είναι σημαντικό να αναφέρουμε. Γεννήθηκε λοιπόν στις 26 Μαρτίου του 1911 και αποβίωσε στις 25 Φεβρουαρίου του 1983. Το όνομα Tennessee Williams είναι φιλολογικό ψευδόνυμο του Thomas Lanier Williams. Το Tennessee είναι ουσιαστικά, θα λέγαμε, ένα παρατσούκλι που του έδωσαν οι συμφοιτητές του στο Πανεπιστήμιο του Μιζούρι, όπου είχε ξεκινήσει τις σπουδές του αρχικά στον τομέα της δημοσιογραφίας. Το παρατσούκλι προέκυψε λόγω της πολύ χαρακτηριστικής προφοράς του Νότου. Σπούδασε αργότερα και θεατρολογία και περίπου εκείνη την περίοδο παρουσιάστηκαν κάποια από τα πρωτόλια έργα του. Η μητέρα του, Εντουίνα, καταγόταν από αριστοκρατική οικογένεια, ενώ ο πατέρας του, Κορνίλιους, δούλευε ως πλασιέ για μια εταιρεία παπουτσιών. Σε ηλικία 5 ετών διαγνώστηκε παράλυση των κάτω άκρων του, ασθένεια που τον καθήλωσε για τα επόμενα 2 χρόνια. Εκείνη την περίοδο η μητέρα του τον ενθάρρυνε να φαντάζεται και να γράφει ιστορίες. Έμπνευση για τους κύριους χαρακτήρες πολλών έργων του αποτέλεσε η ίδια η οικογένειά του. Ο πατέρας του υπήρξε γενικά βίαιος με τα παιδιά του, ευνοούσε περισσότερο τον αδελφό του Williams, τον Ντέικιν, ο οποίος δεν ήταν φιλάσθενος και αδύναμος όπως ο Williams. Η μητέρα του, μια ιδιαίτερα εκλεπτισμένη γυναίκα, δημιουργούσε άθελά της μια ασφικτική ατμόσφαιρα και εικάζεται ότι είχε κάποιο τύπου γενικευμένη αγχώδη διαταραχή. Ο Williams ήταν πολύ κοντά με την αδελφή του, Rose. Η ζωή και η πορεία της τον επηρέασε περισσότερο από κάθε άλλο. Η Rose έπασχε από σχιζοφρένεια και πέρασε ένα μεγάλο μέρος της ζωής της σε ψυχιατρικές κλινικές. Το 1937 οι γονείς του Williams ενέκριναν τη λογοτομή, δηλαδή τη χειρουργική διαδικασία κατά την οποία καταστρέφονται τμήματα του μετωπιαίου λογού του εγκεφάλου σε άτομα με διανοητικές διαταραχές ή ψυχικές ασθένειες με σκοπό την εξάλειψη των συμπτωμάτων τους. Κατά τις δεκαετίες του 30 και του 40 μέχρι και τις αρχές της δεκαετίας του 50 περίπου,
η λογοτομή υπήρξε η δημοφιλέστερη μέθοδος σε ψυχασθενείς, δεδομένου ότι δεν υπήρχαν εναλλακτικές λύσεις. Τα εξειδικευμένα ψυχοφάρμακα για περιπτώσεις όπως αυτή της αδελφής του Williams, όπως και της Rosemary Kennedy, αδελφής του Προέδρου των ΗΠΑ John F. Kennedy, που επίσης υπέστη λογοτομή, εμφανίστηκαν αρκετά αργότερα. Τα αποτελέσματα της λογοτομής της Rose δεν ήταν τα αναμενόμενα και ο Williams υπέστη ισχυρό ψυχολογικό σοκ από το γεγονός αυτό και δεν συγχώρεσε ποτέ τους γονείς του. Η δυναμική αυτή, όπως εκφραζόταν σε αυτό το μάλλον δυσλειτουργικό οικογενειακό περιβάλλον, αντικατοπτρίζεται σε ένα από τα πιο γνωστά του έργα, τον Γυάλινο κόσμο, γνωστό στην ελληνική του απόδοση και ως το Γυάλινο θηριοτροφείο. Στο έργο, ο συγγραφέας παρουσιάζει μια οικογένεια πολύ παρόμοια με τη δική του. Υπάρχει ο γιος, ο Τόμ, που όπως αναφέραμε το αληθινό του όνομα ήταν Τόμας, στην ουσία το alter ego του συγγραφέα. Υπάρχει η μητέρα, η Αμάντα, μια συναισθηματικά ασταθής γυναίκα, χαμένη σε μακροσκελείς αναπολύσεις ενός μάλλον ωρεοποιημένου παρελθόντος, σε μεγάλη συναισθηματική απόσταση από τον σύζυγό της, ο οποίος δεν εμφανίζεται ποτέ στο έργο, και πολύ περιοριστική στον τρόπο ανατροφής των παιδιών της. Και υπάρχει και η Λόρα, η αδελφή του Τόμ, ένα κορίτσι με μερική αναπηρία, φοβισμένο, τραυματισμένο, εύθραυστο και εμφανώς βασισμένο στη Rose. Από το Γυάλινο κόσμο ας ακούσουμε ένα απόσπασμα σε μετάφραση Ερίκου Μπελιέ ανάμεσα στην Αμάντα και τη Rose. Σε παρακαλώ, μη με κοιτάς έτσι, μητέρα. Τι θα κάνουμε, τι θα απογίνουμε, τι μας περιμένει. Έγινε κάτι, μητέρα? Μητέρα, έγινε κάτι? Θα συνέλθω αμέσως, απλώς τώρα νιώθω σαν χαμένη στη ζωή. Μητέρα, σε παρακαλώ, πες μου τι έγινε. Όπως ξέρεις, σήμερα θα γινόταν η εγκατάστασή μου στο γραφείο του Συλλόγου. Αλλά πέρασα από την εμπορική σχολή του Ρούπικαν να πω στους καθηγητές σου ότι ήσουν κρυωμένοι και να τους ρωτήσω πώς θα πας στα μαθήματα. Πήγα και βρήκα τη δασκάλα σου της γραφομηχανής και της είπα ότι είμαι μητέρα σου. Δεν ήξερε ούτε καν ποια είσαι. Winfield, είπε. Δεν έχουμε καμία Winfield στη σχολή. Εγώ τη βεβαίασα πως είχαν και πως παρακολουθούσες μαθήματα από τις αρχές Ιανουαρίου. Α, μήπως εννοείται εκείνο το ντροπαλό κοριτσάκι που ήρθε για λίγες μέρες και μετά δεν ξαναφάνηκε? Όχι, της είπα, η κόρη μου, η Λόρα, έρχεται στη σχολή κάθε μέρα εδώ και 6 εβδομάδες. Συγγνώμη μια στιγμή, μου λέει, και βγάζει το απουσιολόγιο. Και εκεί είναι το όνομά σου, φαρδί πλατή και δίπλα όλες οι μέρες που απουσίαζες, μέχρι που σκέφτηκαν ότι την έχεις παρατήσει τη σχολή. Και εγώ να επιμένω. Όχι, κάποιο λάθος θα κάνετε, θα την μπερδεύετε με κάποια άλλη. Αλλά εκείνη μου απαντάει. Όχι, τώρα τη θυμήθηκα πολύ καλά την κοπέλα. Τα χέρια της έτρεμαν και δεν μπορούσε να χτυπήσει σωστά τα πλήκτρα. Την πρώτη φορά που τους δώσαμε ένα τεστ ταχύτητας, κατέρευσε. Την έπιασε ναυτία και την πήγαμε σηκωτή στην τουαλέτα. Ήταν η τελευταία φορά που την είδαμε. Τηλεφωνήσαμε στο σπίτι της, αλλά δεν σήκωνε κανένα στο τηλέφωνο. Θα ήταν τότε που εγώ δούλευα τα πρωινά σε εκείνα τα καλλιντικά και με το ζόρι κρατιόμουν στα πόδια μου. Κάποια στιγμή δεν άντεξα. Ζήτησα να καθίσω και μου έφεραν ένα ποτήρι νερό. $50 δίδακτρα και όλα μας τα σχέδια, οι ελπίδες μου, οι φιλοδοξίες μου για σένα, όλα χαμένα, όλα. Λόρα, πού γύρναγες όλη μέρα όταν έφευγες δήθεν για τη σχολή? Έκανα βόλτες εδώ και εκεί. Δεν μου λες την αλήθεια? Αλήθεια σου λέω. Πήγαινα βόλτα. Βόλτα? Βόλτα? Χειμωνιάτικα? Πήγαινες γυρεύοντας για πνευμονία με εκείνο το λεπτό παλτουδάκι? Πού πήγαινες βόλτα, Λόρα? Εδώ και εκεί, παντού, κυρίως στο πάρκο. Και μετά, από τότε που κρύωσες και έβγες? Καλύτερα κρυωμένη και έξω παρά το άλλο. Η σχολή. Δεν μπορούσα να ξαναπάω στη σχολή, μητέρα. Έκανα εμετό εκεί μπροστά σε όλους. Θες να πεις ότι κάθε μέρα από τις 7.30 το πρωί ως τις 5 το απόγευμα τριγύρναγες στο πάρκο
Γιατί ήθελες να πιστεύω ότι πας στη σχολή. Δεν ήταν τόσο άσχημο όσο νομίζεις. Έμπαινα και σε κλειστούς χώρους να ζεσταθώ. Δηλαδή, σε τι κλειστούς χώρους? Πήγαινα στο Μουσείο Τέχνης και στο κτηνοτροφείο του Ζωολογικού Κήπου. Πήγαινα στους πιγκουίνους κάθε μέρα. Καμιά φορά έμενα νηστική το μεσημέρι για να πάω σινεμά. Τώρα τελευταία, όλα σχεδόν τα απογεύματα, πήγαινα στην κοσμηματοθήκη. Εκείνο το τεράστιο γυάλινο κτίριο με τα τροπικά φυτά. Και όλα αυτά τα έκανες για να ξεγελάσεις εμένα, να με εξαπατήσεις. Γιατί? Μητέρα, όταν στεναχωριέσαι, το πρόσωπό σου έχει ένα τόσο πονεμένο ύφος, σαν την εικόνα της Παναγίας στο μουσείο. Σταμάτα. Δεν την άντεχα τη σχολή, μητέρα. Και τώρα, τι θα κάνουμε στην υπόλοιπη ζωή μας? Θα κάτσουμε εδώ μέσα και θα βλέπουμε τη ζωή να περνάει απ' έξω με τυμπανοκρουσίες και θα έχουμε για μόνη μας διασκέδαση το γυάλινο θηριοτροφείο. Αγάπη μου, αυτός θα είναι ο γυάλινος κόσμος μας. Και θα βάζουμε να ακούμε συνέχεια αυτούς τους χιλιοπεγμένους δίσκους που μας άφησε ο πατέρας σου ως θλιβερή ανάμνησή του. Δεν θα βγούμε να δουλέψουμε, να κάνουμε καριέρα. Θα τα παρατήσουμε όλα γιατί μας πιάσαν οι νευρώσεις στο στομάχι. Δηλαδή, θα εξαρτιόμαστε μια ζωή από τον έναν και τον άλλον. Ξέρω πολύ καλά τι περιμένει τις ανήπαντρες γυναίκες που δεν έχουν τα προσόντα να βρουν μια θέση. Έχω δει τέτοιες αξιοθρήνητες περιπτώσεις στο Νότο. Κακομοίρες, γεροντοκόρες, που ζουν χάρη στο νύχτο του γαμπρού τους ή της νύφης τους, πεταμένες σε κάτι δωματιάκια σαν ποντικότρυπες και ο ένας συγγενής θέλει να τις κάνει πάσα στον άλλο. Κάτι γυναικούλες σαν πουλιά, χωρίς δικιά τους φωλιά, που μια ζωή τσιμπολογάνε τα ψίχουλα της ταπεινοσύνης τους. Τέτοιο μέλλον ονειρευτήκαμε εμείς. Μα του Θεού, προς τα εκεί βλέπω να πηγαίνουν τα πράγματα. Δεν είναι και πολύ ευχάριστη κατάληξη, Φυσικά υπάρχουν και κορίτσια που παντρεύονται. Εσένα δεν σου άρεσε ποτέ κανένα αγόρι? Ναι, κάποτε μου άρεσε ένας. Και μάλιστα πριν λίγο είδα κατά τύχη τη φωτογραφία του. Έχεις φωτογραφία του? Όχι, είναι στο λεύκομα του σχολείου. Α, μάλιστα. Μαθητής. Ένα πιο σκοτεινό οικογενειακό πορτρέτο της οικογένειας του, ειδωμένο μέσα από το πρίσμα της ψυχανάλυσης, ο Williams σκιαγραφεί στο έργο του ξαφνικά πέρσι το καλοκαίρι. Το έργο περιστρέφεται γύρω από την ευκατάστατη Violet Venable, η οποία έχει χάσει το γιο της Sebastian, με τον οποίο ήταν ιδιαίτερα συνδεδεμένη κάτω από αδιευκρίνιστες συνθήκες. Η ανιψιά της, η Κάθριν, βρισκόταν μαζί με τον Sebastian μέχρι την τελευταία στιγμή και επιμένει να διηγείται ένα αποτρόπαιο, αιματοβαμμένο σενάριο σχετικά με το τέλος του ξαδέλφου της. Η Violet, αποφασισμένη να της κλείσει το στόμα, προσπαθεί να εξαγοράσει τις υπηρεσίες του γιατρού Κούκροβιτς με σκοπό να κάνει λογοτομή στη Κάθριν. Το έργο ανέβηκε στον Πολυχώρο Εστία πριν από μερικά χρόνια με την Μύρια Χάνα, την Ελεονόρα Σερένα, τον Γιώργο Χατζικυριάκο και τη Ζήνα Καυκαρίδου στους κύριους ρόλους. Τα σκηνικά και τα κουστούμια ήταν της Μαρίζας Παρτζήλη και η σκηνοθεσία του υποφαινόμενου. Σε σχέση με το έργο, το σκηνοθετικό σημείο αναφέρει: το έργο επιδέχεται πολλές αναγνώσεις. Θα μπορούσε να είναι ένα έργο με θέμα την αναλγησία του μακαρθισμού και των κοινωνικών συμβάσεων στην Αμερική του 50, ή ένα έργο για την ομοφοβία μέσα σε ένα γενικότερο πλαίσιο, ή ένα έργο για τον καλλιτέχνη που μπορεί να γίνει βορρά στα χέρια του κοινού και ή των κριτικών, ή ένα έργο για την παιδική πορνεία και τον σεξοτουρισμό, κυρίως σε φτωχές χώρες της Ασίας ή της Λατινικής Αμερικής, ή ακόμα ένα έργο για όλα αυτά τα θέματα μαζί. Η δική μου ανάγνωση καταλήγει να αφορά περισσότερο ένα οικογενειακό δράμα, ένα δράμα εμπνευσμένο από την ίδια την οικογένεια του Williams. Το έργο, πιστεύω, είναι μια κατά πολύ σκοτεινότερη απεικόνιση της οικογένειας του συγγραφέα, κυρίως τις σχέσεις της μητέρας του Εντουίνα με την αδελφή του Ρόους, η οποία είχε υποστεί λογοτομή.
Το «Ξαφνικά πέρσι το καλοκαίρι» αποτελεί ένα είδος αρνητικού φωτογραφικού φιλμ του άλλου περίφημου αυτοβιογραφικού του έργου, «Ο Γυάλινος κόσμος». Είναι γνωστό ότι ο συγγραφέας είχε περάσει από τη διαδικασία της ψυχανάλυσης. Μέσα από ένα ψυχαναλυτικό πρίσμα, ένα φροηδικό φακό, μπορούμε να διακρίνουμε ότι οι βασικοί χαρακτήρες από το ένα αυτοβιογραφικό έργο μοιάζουν αντανακλάσεις άλλων βασικών χαρακτήρων του άλλου αυτοβιογραφικού του έργου μέσα από ένα παραμορφωτικό καθρέφτη. Έτσι, η Βιολέτα από το «Ξαφνικά πέρσι το καλοκαίρι» είναι μια εφιαλτική παραλλαγή της Αμάντα από το «Γυάλινο κόσμο» και η Κάθριν μια ακόμη πιο θυματοποιημένη Λόρα, ενώ ο περίεργα απόν Σεμπάστιαν παρουσιάζει ουσιαστικές αντιστοιχίες με τον Τόμ, δηλαδή τον ίδιο τον Βίλιαμς. Σκοτεινά ποιητικό, πλημμυρισμένο από υποβλητικές εικόνες, το «Ξαφνικά πέρσι το καλοκαίρι» αφορά και την αναζήτηση της βαθύτερης αλήθειας, της εκφάνσης και τις εφαρμογές της, αλλά κυρίως το δικαίωμα σε αυτήν. Από το «Ξαφνικά πέρσι το καλοκαίρι» ακούμε ένα απόσπασμα σε μετάφραση Μάριου Πλωρίτη ανάμεσα στην κυρία Μπέναβολ, την Κάθριν και τον γιατρό Κούκροβιτς. Αλλά τότε έκανα το λάθος να ανταποκριθώ στην καλοσύνη του, περισσότερο από όσο έπρεπε. Έπιανα το χέρι του πριν εκείνος πιάσει το δικό μου. Κρατιόμουν από τον μπράτσο του και ακουμπούσα το κεφάλι μου στον ώμο του. Τον ευγνωμονούσα για την καλοσύνη του περισσότερο από όσο εκείνος ήθελε. Και ξαφνικά, πέρσι το καλοκαίρι, άρχισε να γίνεται ανήσυχος και... Συνεχίστε. Το γαλάζιο σημειωματάριο. Είπατε σημειωματάριο. Ξέρω γιατί μιλάει. Για το σημειωματάριο με το γαλάζιο δέσιμο. Όπου ο Σεμπάστιαν κρατούσε σημειώσεις για το ποίημα του καλοκαιριού. Το είχε μαζί του όπου κι αν πήγαινε. Στην τσέπη του σακακιού του, ακόμα και στην τσέπη του σμόκινγκ του. Έχω το σημειωματάριο του περσινού καλοκαιριού. Το γαλάζιο σημειωματάριο. Μου το στείλαν μαζί με τα πράγματά του από την Καμπέθα Ντελόμπο. Δεν καταλαβαίνω τι σχέση έχουν τα καινούργια φορέματα κλπ. Με το γαλάζιο σημειωματάριο. Το έχω. Γιατρέ, πέστε της ότι το βρήκα. Μόλις αυτές τις διακοπές θα είναι τρομερά δύσκολο να... Έχει μεγάλη σημασία. Δεν ξέρω γιατί μίλησε αυτή για το γαλάζιο σημειωματάριο, αλλά εγώ θέλω να το δείτε. Ορίστε, εδώ είναι. Να το. Τίτλος, ποίημα του καλοκαιριού και ο χρόνος 1935. Και ύστερα τι, άσπρες σελίδες, τίποτα άλλο, τίποτα. Πέρσι το καλοκαίρι. Τι σχέση έχει αυτό με τον αφανισμό του? Θα σας το πω. Η δημιουργική φλόγα ενός ποιητή κρέμεται από κάτι λεπτό και εύθραστο σαν το δίχτυ της αράχνης, γιατρέ. Αυτό και μόνο τον σώζει από την καταστροφή. Λίγοι, πολύ λίγοι μπορούν να τα βγάλουν πέρα μόνοι τους. Χρειάζονται μεγάλη βοήθεια. Εγώ του την έδινα. Αυτή όχι. Είχε δίκιο, απότυχα. Δεν στάθηκα άξια να κρατήσω γερό το δίχτυ. Το είδα να τσακίζεται, αλλά δεν μπόρεσα να τον σώσω ή να το ξανακολλήσω. Επιτέλους, είπε την αλήθεια. Ο Σεμπάστιαν και εγώ είχαμε κάνει μια σιωπηλή συμφωνία. Ένα είδος συμβόλαιο. Ο εκείνος το σπάσε πέρσι το καλοκαίρι σαν έφυγε από κοντά μου και πήρε μαζί του αυτήν και όχι εμένα. Άμα ήταν τρομαγμένος, και εγώ ήξερα πότε και γιατί, επειδή τα χέρια του τρέμανε και τα μάτια του κοιτούσαν μέσα του, όχι έξω, τότε άπλωνα τα χέρια μου και άγγιζα τα δικά του χωρίς να πω λέξη. Μόνο άγγιζα τα χέρια του με τα δικά μου και τον κοίταζα, ώσπου έπαβε να τρέμει και τα μάτια του κοίταζαν πάλι έξω. Και το άλλο πρωί το ποίημα συνεχιζόταν ώσπου να τελειώσει. Εγώ δεν μπορούσα. Φυσικά, ήταν δικός μου. Εγώ ήξερα να τον βοηθήσω, μπορούσα να τον βοηθήσω. Εσύ δεν ήξερες και δεν μπορούσες. Μα αυτές τις διακοπές... Έφτανε να του πω, θα μπορέσεις. Και μπορούσε. Ναι, απότυχα. Και έτσι πέρσι το καλοκαίρι πήγαμε στην Καμπέθα Ντελόμπο. Πήραμε το αεροπλάνο από εκεί όπου σταμάτησε να γράφει το ποίημα του περασμένου καλοκαιριού. Επειδή είχε σπάσει τη συμφωνία μας. Ναι, κάτι είχε σπάσει. Εκείνη η μαργαριταρένια λυσίδα που με αυτήν κράταγε, δεμένους στους γιους τους, οι γριέμεις μητέρες, σαν ένα είδος ομφάλιο λόρο
πολλά χρόνια ύστερα από... Θέλει να πει πως το συγκρατούσα από... Σας παρακαλώ. Την καταστροφή. Στα πρώιμα έργα του Williams, τα οποία περιλαμβάνουν και αρκετά μονόπρακτα, συναντάμε πολλές θεματικές, τις οποίες θα εξερευνήσει αργότερα στα μεγάλης διάρκειας έργα του. Σε κάποιες περιπτώσεις, άλλωστε, προέβαινε σε μια μετάπλαση μονοπράκτων του σε κάτι άλλο. Γνωστότερο παράδειγμα, το σενάριο της ταινίας Baby Doll, ελληνικός τίτλος «Η φωνή του πόθου» και αργότερα σε επανέκδοση «Η κουκλίτσα», γραμμένο το 1955, το οποίο είναι βασισμένο σε 2 μονόπρακτα που είχε γράψει 10 περίπου χρόνια νωρίτερα. Πρόκειται για τα έργα «27 βαγόνια γεμάτα βαμβάκι» και το «Μη ικανοποιητικό δείπνο». Η ταινία κυκλοφόρησε το 1956 σε σκηνοθεσία Ηλία Καζάν και πρωταγωνίστρια την Κάρολ Μπέικερ και ξεσήκωσε θύελλα διαμαρτυρών από οργανωμένες θρησκευτικές οργανώσεις που καταδίκασαν την ταινία ως μια ταινία διαβολική, ανήθικη και ικανή να διευθύρει όλους όσοι την παρακολουθήσουν. Η πλοκή αφορούσε τη δυναμική ενός γάμου ανάμεσα σε μια ανήλικη με έναν κατά πολύ μεγαλύτερο της άντρα. Στον Πολυχώρο Αστεία είχαμε παρουσιάσει 2 συνθέσεις με βάση μονόπρακτα του Williams. Η πρώτη τιτλοφορούνταν Motel Blues και περιλάμβανε τα μονόπρακτα «Χαιρετίσματα από την Πέρθα», «Μίλα μου σαν την βροχή» και «Η Λέδη Φθυροζόλ». Το τελευταίο είχε πρώτο παρουσιαστεί στα ελληνικά με τον τίτλο «Η Λέδη με το Οικόσιμο». Τους ρόλους είχαν ερμηνεύσει η Φάνη Πέτσα, Ελεονόρα Σερένα, Χριστίνα Καραγιάννη, Σκεύος Πολυκάρπου και Ελένη Οδυσσέως. Η σκηνοθεσία ήταν του υποφαινόμενου και το σκηνοθετικό σημείωμα αναφέρει το εξής. Οι 3 ιστορίες που απαρτίζουν τη βραδιά αυτή μονοπράκτων του Williams διαδραματίζονται στη δική μας εκδοχή σε ένα μοτέλ, αυτό τον μυθοποιημένο χώρο της αμερικανικής pop κουλτούρας. Παραδοσιακά ένα μικρό φτηνό ξενοδοχείο, χωρίς πολλές ανέσεις, που συναντάμε συνήθως στους ατέλειωτους αυτοκινητόδρομους των ΗΠΑ. Επιχειρώντας να αναμετρηθεί κανείς με αυτά τα 3 μονόπρακτα του ποιητή των προδομένων ονείρων εντός εισαγωγικών, αντιλαμβάνεται αμέσως πως ψήγματα της πλέον εμβληματικής ηρωίδας του, της Blanche Dubois, από το Λευκορίωνο Πόθος, ενυπάρχουν και στις ηρωίδες αυτές. Στην αλκοολική Μπέρθα, την οποία οι πιο κοντινοί της άνθρωποι προσπαθούν να κλείσουν σε ψυχιατρίο, στην καταθλιπτική ανώνυμη γυναίκα στη βροχή που νιώθει και είναι εγκλωβισμένη σε ένα ανήλιακο δωμάτιο και μια νοσηρή σχέση ποθώντας διακόσμια διαφυγή, που είναι αμφίβολο αν θα συμβεί ποτέ, και στην κυρία Hardwick Moore, άλλος Λέδη Φθυροζόλ, η οποία επικαλύπτει την ευτελή ζωή της με τη χρυσόσκονη μιας μεγαλομανίας, επινοώντας το παρελθόν μιας πλούσιας αλλά έκτοτης κληρονόμου. Και οι 3 μπορούν να συγκαταλεχθούν ανάμεσα στις περίφημες κυρίες των χάρτινων πύργων εντός εισαγωγικών που αναφέρει ο σπουδαίος Μάριος Πλωρίτης σε σημείωμά του για τις ηρωίδες των πιο γνωστών έργων του Williams. Ακόμα, στην ίδια αναμέτρηση εύκολα αντιλαμβάνεται κανείς πόσο οι ίδιες θεματικές που τον απασχόλησαν και στα πιο γνωστά του έργα τον βαραίνουν και εδώ. Η διαμάχη της υπέρμετρης ευαισθησίας με την ψυχρή λογική, η απόδραση από μια αδυσόπιτα σκληρή πραγματικότητα μέσα από τον κόσμο της φαντασίας, ο εθισμός στο αλκοόλ και άλλες ουσίες, η βαναυσότητα των ανθρώπων, η μοναξιά, η αποτυχία, η απόγνωση, αλλά και η έξοδος με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο από το έρευος. Η δεύτερη σκηνική σύνθεση που περιλάμβανε ένα μονοπρακτό του Williams είχε τίτλο «Θεατρίνες» και περιλάμβανε το μονοπρακτό του «Η Αδέσμευτη», που έχει ως άξονα μια συγκρουσιακή σχέση μάνας και κόρης, που ενδεχομένως παραπέμπει στη σχέση της μητέρας του με την αδελφή του πριν την τραγική επέμβαση. Έχουμε λοιπόν στην Αδέσμευτη την νεαρή Μπέση, η οποία φεύγει από τη μικρή πόλη του Μισισιπί, όπου μεγάλωσε, με στόχο μια λαμπρή καριέρα στον Broadway. Η σκληρή πραγματικότητα της μεγαλούπολης όμως, αλλά και η φθήνουσα κατάσταση της εύθραυστης υγείας της, την υποχρεώνουν να επιστρέψει στη γενέτειρα πόλη της, όπου έχει να αντιμετωπίσει εκτός από την καταπιεστική μητέρα της και πολλά φαντάσματα από το παρελθόν. Τους ρόλους ερμήνευσαν η Μύρια Χάνα, Ελεονόρα Σερένα και Μάρκος Ρουσότης. Από την Αδέσμευτη ακούμε ένα απόσπασμα σε μετάφραση Ερίκου Μπελιέ, όπου διαφαίνεται για ακόμη μια φορά η τόσο συγκρουσιακή σχέση μάνας και κόρης. Φτάνει. Φτάνει πια, Τσάρλι, θα με λιώσεις. Καληνύχτα, Γκλώρια. Σε ευχαριστώ. Πέρασα υπέροχα. Μάλιστα. Η Επιτροπή Υποδοχής. Τι πάθατε?
Τα συνηθισμένα. Δεν ήτανε κύριος μαζί σου? Ποτέ δεν φέρονται όπως πρέπει αυτοί που γνωρίζεις τυχαία, άνθρωποι που συναντάς στα ξενοδοχεία. Δεν έχω τέτοια απέτηση. Τότε γιατί βγαίνεις μαζί τους? Ο Θεέ Παντοκράτορα, εύχομαι να γίνεις... Είπα, τότε γιατί βγαίνεις μαζί τους? Γιατί δεν θέλω να μείνω εδώ μαζί σου. Ικανοποιήθηκες? Η φωνή σου είναι βραχνή. Η φωνή μου είναι πάντα βραχνή. Και το βρίσκεις σωστό να βγαίνεις έξω έτσι? Ναι, σωστό. Ολόσωστο. Είμαι η προσωποποίηση της Σοφίας, η σφίγγα της Αιγύπτου. Θα γίνει αντικατάσταση. Θα πάω εγώ στη θέση της. Είσαι νευρική. Αμπά. Φαίνεται από τον τρόπο που μιλάς. Διέλυσες τον αραβώνα σου με τον Βέρνον. Έμεινε εδώ και τα είπαμε. Εδώ ξυλώθηκε η φόδρα. Μου είπε ότι κατάφερες... Κατάφερα τι? Να σε συζητάνε στα κουρία των ξενοδοχείων. Μπράβο μου. Χαίρομαι που τα ακούω. Γιατί να πληρώνω κάποιον να μου κάνει δημόσιες σχέσεις? Ο Βέρνον είπε ότι έχεις παρτίδες με ξένους, περαστικούς, από το ξενοδοχείο Πλάντερς. Μη μου πεις. Και απόψε ήσουνα με κάποιον που η αστυνομία τον έχει συμβουλέψει να μείνει μακριά από το Blue Mountain. Ο Βέρνον λέει ψέματα, παλάβωσε. Όχι, εσύ παλάβωσες. Σίγουρα θα παλαβώσω αν δεν ξεφύγω γρήγορα από αυτή την αποπνικτική ατμόσφαιρα. Και πού θες να πας άνεργη και στην κατάστασή σου? Στο Μαϊάμι. Πήγε 2,5. Το ξέρω. Τόσες ώρες μόνο το ρολόι κοιτάω. Όλες τις άλλες φορές που έλειπα δεν ήξερες ούτε που είμαι, ούτε με ποιον ήμουνα. Όχι. Αλλά κοιμόσουνα, Όχι. Σε πιστεύω. Κοίτα χάλια. Ίδιος ο Χάρος. Εσύ να δεις. Ο Χάρος που γυρνάει από πάρτι μεταφιεσμένο. Τώρα τελευταία άκουσα πολύ καλά λόγια για την εμφάνισή μου. Σίγουρα. Σαρκαστικά σχόλια από ανθρώπους που σε κοροϊδεύουν πίσω από την πλάτη σου, Γιατί να με κοροϊδεύουν? Γιατί εσύ τους δίνεις το δικαίωμα. Φυσικά. Ύστερα από 10 μήνες κλεισούρα σε αυτή την πόλη που μοιάζει με βάλτο. Πώς να χτινοβολώ όπως παλιά. Ξέχνα τις ακτινοβολίες και προσγειώσου. Τράβα με εσύ στη γη αν μπορείς. Μίλησα και με τον γιατρό. Ταράχτηκε όταν έμαθε πόσο τριγυρνάς έξω. Μου είπε για τις ακτινογραφίες. Δεν είναι και πολύ καλές. Δηλαδή τι σου είπε? Μου είπε πως οι ιστοί των πνευμόνων σου θα γιατρευτούν αν βοηθήσεις και εσύ την κατάσταση. Με πιάνει ανησυχία. Έχω ανάγκη να βγαίνω έξω. Δεν μπορώ να μένω συνέχεια κλεισμένη εδώ μέσα. Το 1939 ο Βίλιαμς μετακόμισε στη Λουιζιάννα και έμεινε για κάποιο διάστημα στη γαλλική συνοικία της Νέας Ορλεάνης. Εκεί ξεκίνησε να γράφει το έργο που έμελε να είναι το πιο προσδιοριστικό από όλα του τα έργα και πιθανότατα το πιο γνωστό. Πρόκειται για το περίφημο λεωφορείο Ο Πόθος, το οποίο γνώρισε τεράστια επιτυχία, τιμήθηκε με το βραβείο κριτικών της Νέας Υόρκης, καθώς και με το βραβείο Πούλιτζερ. Παρουσιάστηκε στη Νέα Υόρκη σε σκηνοθεσία Ηλία Καζάν, με τον Μάρλον Μπράντο στο ρόλο του Στάνλι Κουβάλσκι, ενώ η κινηματογραφική του μεταφορά το 1951 χάρισε το Όσκαρ πρώτου γυναικείου ρόλου στη Vivian Lee. Αναφορικά με το από πού άντλησε την έμπνευσή του για να δημιουργήσει τους χαρακτήρες της Blanche και του Stanley, ο Williams είχε πει σε μια συνέντευξη που έδωσε το 1975 μετά τη δημοσίευση των απομνημονευμάτων του: «Η Blanche είναι στην πραγματικότητα η θεία μου η Μπέλ. Ήταν δασκάλα στο κατηχητικό στο Νότο. Έχω βασίσει την Blanche σε αυτή την προσωπικότητα, όχι στη ζωή της. Ήταν το πρωτότυπο της Blanche. Μίλουσε ιστερικά με μεγάλη ευγλωτία. Η θεία Μπέλ ήταν άτεκνη. Παντρεύτηκε κάποιον πολύ μεγαλύτερο και πέθανε στα 28 από μολυσμένο φρονιμίτι. Μου έμαθε να κολυμπάω. Ήμουν 14, η αδελφή μου 16 και φοβόμουν το νερό. Μου έφερε δώρο το πρώτο μου μακρύ παντελόνι». Η αλήθεια βέβαια βρίσκεται συχνά κάπου στη μέση. Η Blanche Dubois, όπως και πολλές άλλες ηρωίδες του Williams, αποτελεί στην πραγματικότητα συνοθήλευμα πολλών ανθρώπων. Μία από τις πολλές μούσες του Williams υπήρξε η Αμερικανίδα ηθοποιός του θεάτρου και του κινηματογράφου Tallulah Bankhead.
Η σχέση της Bankhead με τον Williams υπήρξε προσδιοριστική και για τους δύο. Ορισμένοι ακαδημαϊκοί θεωρούν 4 θεατρικές ηρωίδες του, εμπνευσμένες τουλάχιστον εν μέρη από εκείνην. Η Μάιρα στην κάθοδο του Ορφέα, η Μπλάνς στο Λεωφορείο Πόθος, η πριγκίπισσα Κοσμονόπολης στο γλυκό πολιτισμιό της και η Φλόρα στον τελευταίο επισκέπτη. Άλλοι ακαδημαϊκοί θεωρούν ότι η έμπνευση για τις ίδιες ηρωίδες υπήρξε η Άννα Μανιάνη. Για την Bankhead όμως, το όλο θέμα αναφορικά με το Λεωφορείο Πόθος υπήρξε μια τραυματική εμπειρία. Ενώ ο Williams την προσέγγισε πρώτη, λέγοντάς της ότι το είχε γράψει ειδικά για εκείνην, η ίδια απέρριψε την πρόταση και έτσι ο ρόλος δόθηκε τελικά στην Jessica Tandy, η οποία τριάμβευσε. 8 χρόνια αργότερα, το 1956, η Bankhead υποδίθηκε τελικά την Blanche. Για να ικανοποιήσει όμως το κοινό της, που την ήθελε επιτηδευμένη στα όρια του κωμικού, έδωσε μια ερμηνεία η οποία χαρακτηρίστηκε από τον συγγραφέα ως η χειρότερη Blanche που έχω δει ποτέ. Ωστόσο, η Bankhead πήρε τη ρεβάνς 2 εβδομάδες αργότερα, όταν αποφασισμένη να σταθεί στο ύψος των περιστάσεων και να μην απογοητεύσει τον Williams, έδωσε μια ερμηνεία η οποία χαρακτηρίστηκε ως ανώτερη και από αυτήν της Jessica Tandy στο θέατρο και της Vivian Leigh στον κινηματογράφο. Η Vivian Leigh είχε πάρει το δεύτερο της Όσκαρ για την ερμηνεία της. Το πρώτο ήταν για μια άλλη περίφημη ηρωίδα του Αμερικανικού Νότου, τη Σκάρλετ Οχάρα, στο «Όσα παίρνει ο άνεμος», το 1939. Πριν από 4 χρόνια, στον Πολυχώρο Εστία είχαμε ανεβάσει αποσπάσματα από το έργο του Αμερικανού θεατρικού συγγραφέα Μάθιου Λομπάρντο με τίτλο «Looped», σε σκηνοθεσία και μετάφραση του υποφαινόμενου. Ο ελληνικός τίτλος αποδόθηκε ως «Ταλούλα Bankhead, η τελευταία ατάκα» και την Bankhead υποδίθηκε η Φάνη Πέτσα. Αναφέρει λοιπόν σε κάποιο σημείο η Bankhead, καθώς ανακαλεί στη μνήμη της την τραυματική εμπειρία που είχε ερμηνεύοντας την Blanche Dubois. Για να ξεκαθαρίσουμε λίγο το τι συμβαίνει, στο ακόλουθο απόσπασμα, η Bankhead ετοιμάζεται να βγει στη σκηνή για να ερμηνεύσει την Blanche Dubois. Ακούμε τις εσωτερικές σκέψεις της από τη Φάνη, ενώ τις ατάκες της Blanche από το λεωφορείο, που μπαίνουν ενδιάμεσα, θα ακούσουμε από την Κατερίνα. Ξεχνώ τα λόγια μου. Δεν θυμάμαι ποια αντικείμενα φροντιστηρίου πρέπει να χρησιμοποιήσω απόψε. Περιφέρομαι σαν ζόμπι επειδή εξακολουθώ να μην ξέρω σε ποιο ακριβώς σημείο της σκηνής θέλω να βηματίσω. Για ακούστε με προσεκτικά όλοι εσείς. Σε λίγο πρέπει να βγω στη σκηνή και να παίξω και ακόμα δεν έχω βρει το παραμικρό παράθυρο που να βγάζει στη ψυχή αυτής της γυναίκας που πρόκειται να υποδηθώ. Και αυτό γιατί ο μεγάλος συγγραφέας του έργου, ο κύριος Tennessee Williams, έρχεται κάθε βράδυ μεθυσμένος στην πρόβα. «Με συγχωρείς, κυρία Ηχολήπτη?» Ξαφνικά νιώθω ότι βρισκόμουν πάλι στο θέατρο Coconut Grove. Μόλις είχαμε τελειώσει την απογευματινή τζενεράλε και ήμουν πραγματικά καταπληκτική. Όλο το τεχνικό προσωπικό, οι ταξιθέτες, όλοι όσοι με είδαν εκείνη τη μέρα ήρθαν να μου δώσουν συγχαρητήρια με βουρκωμένα μάτια. Μισή ώρα πριν ξεκινήσει η παράσταση και εγώ βρίσκομαι στο μπαλκόνι του καμαρινιού μου καπνίζοντας το τελευταίο μου τσιγάρο πριν ξεκινήσουμε. Από το μπαλκόνι βλέπω μια τεράστια τελείωτη ουρά από ανθρώπους που περιμένουν να με δουν. Όλοι περιμένουν να δουν τη μεγάλη Ταλούλα Bankhead να υποδίδεται την Blanche Dubois. Για μένα το είχε γράψει. Το ξέρεις αυτό? Ναι. Ο Tennessee Williams έγραψε το Λεωφορείο Πόθος μόνο για μένα. Είχε έρθει στο σπίτι μου και μου πρόσφερε το μεγαλύτερο ίσως ρόλο που γράφτηκε ποτέ. Και ξέρεις τι του είπα? Όχι ευχαριστώ. Αυτό έκανα. Είπα όχι ευχαριστώ. Φοβόμουν τόσο πολύ τότε. Ήμουν τρομοκρατημένη. Θέλω να πω πώς θα φαινόμουν. Πώς θα φαινόταν στο κοινό μια ώριμη ερωτικά συγκράτητη γυναίκα από τον Νότο που πίνει πολύ, να υποδίεται μια ώριμη ερωτικά συγκράτητη γυναίκα από τον Νότο που πίνει πολύ. Ήταν η μοναδική φορά που με ένιωξε τι θα πει ο κόσμος, τι θα σκεφτόταν το κοινό για μένα. Και το πλήρωσα ακριβά, πολύ ακριβά. Και έτσι έμεινα εκεί αμέτωχη και παρακολούθητα την Τζέσικα Τάντι να γίνεται στάρ, παίζοντας το δικό μου ρόλο, λέγοντας τις δικές μου ατάκες, σε ένα έργο που ήταν δικό μου. Απόψε όμως, λοιπόν απόψε η Ταλούλα Bankhead επέστρεψε και θα δείξει σε όλους πως γεννήθηκε για να παίξει αυτόν τον ρόλο. Απόψε
στο θέατρο Coconut Grove. Ακούω τη φωνή του φροντιστή να μας ειδοποιεί να πάρουμε τις θέσεις μας. Η παράσταση αρχίζει. Παίρνω μια βαθιά αναπνοή, τη μεγαλύτερη βαθιά αναπνοή της ζωής μου. Φορώ εκείνα τα ντελικά τα γαντάκια και εκείνο το καπελάκι στο κεφάλι. Σηκώνω τη βαλίτσα και περιμένω στις κουίντες, φορώντας εκείνο το λευκό ταγέρ και από μέσα την μπλούζα με τις δαντέλες. Ρίχνω μια ματιά στον ολόσωμο καθρέφτη. Δεν μπορείς να κάνεις πίσω πια, μωρό μου. Όχι. Και όπ, βγαίνω στη σκηνή. Μου είπαν να πάρω το λεωφορείο Νοπόθος και έπειτα να πάρω ένα άλλο που γράφει νεκροταφείο και ύστερα από 6 τετράγωνα να κατέβω στα ηλίσια παιδεία. Άκουγα το κοινό να γελάει. Δεν είχα καταλάβει γιατί βρήκαν αστεία αυτή την ατάκα. Ίσως να είναι νευρικό γέλιο, ίσως επειδή με περίμεναν με ανυπομονησία. Τα αντανακλαστικά τους πρέπει να είναι. Λοιπόν, βαθιά αναπνοή. Μην το αφήσεις να σε αποσυντονίσει. Ένα ποτό. Δεν είμαι συνηθισμένη να πίνω περισσότερα. 2 ποτά είναι το όριο. Κάποτε 3. Απόψε ήπια 3. Συνεχίζουν να γελούν. Μα τι στο διάολο τους φαίνεται τόσο αστείο. Τι συνέβη εδώ? Απαιτώ μια εξήγηση για το τι συνέβη εδώ. Κι ολογελάνε εις βάρος μου. Για μια στιγμή, ξέρω τι γίνεται εδώ πέρα. Δεν ήρθατε εδώ απόψε για να δείτε την Ταλούλα Μπάνκχετ να υποδίεται την Μπλάνς Ντιμπουά. Όχι. Ήρθατε εδώ απόψε για να δείτε την Ταλούλα Μπάνκχετ να είναι η Ταλούλα Μπάνκχετ. Ήρθατε για να δείτε την αποτυχία, τα ερείπια μιας μεγάλης ηθοποιού, ό,τι έχει απομείνει από εκείνην. Εντάξει λοιπόν, παλιοπουστρίτσες. Θέλετε να σπάσετε πλάκα, Εγώ θα σας κάνω να σπάσετε μεγάλη πλάκα. Θέλετε υπερεπιτηδευμένο σούπερ παίξιμο? Ωραία. Τότε θα γίνω πιο χυδαία από όσο μπορείτε να αντέξετε. Γυρεύω τις πλιάδες, τις 7 αδελφές, αλλά αυτά τα κορίτσια φαίνεται πως βγήκαν έξω απόψε. Ναι, βγήκαν έξω σας λέω. Νάτες, μακάρι να είναι πάντα καλά, όλες μαζί επιστρέφοντας σπίτι μετά που περάσανε τη βραδιά παίζοντας μπριτς. Σημαντικότατη όμως μούσα για τον Βίλιαμς ήταν μία από τις μεγαλύτερες ηθοποιούς του 20ου αιώνα, η Άννα Μανιάνη. Για τους Ιταλούς, χαϊδευτικά, Ναναρέλα. Η Μανιάνη, που σφράγισε το κινηματογραφικό κίνημα του Ιταλικού νεορεαλισμού, ενέπνευσε στον Βίλιαμς τη Σεραφίνα από το Τριαντάφυλλο στο στήθος. Αλλά δεν ήταν μόνο αυτός ο ρόλος. Ο Φράνκο Ντ'Αλεσάνδρο επισημαίνει στο σημείωμά του. Η Μανιάνη υπήρξε η έμπνευση για τη Σεραφίνα στο Τριαντάφυλλο στο στήθος, για τη Λέιτη στον Ορφέα στον Άδη, αλλά και για την Αλεξάνδρα Τελάκο στο Γλυκόπουλη της Νιώτης. Θα επιχειρηματολογούσε επίσης ότι η αντισυμβατικότητα και το επαναστατικό στάτους μπορούμε να το διακρίνουμε και στις 3 νεαρές γυναίκες, στο καθένα από τα πιο πάνω έργα και στις αντίστοιχες ταινίες. Η επαναστάτρια Ρόζα, η περιθωριοποιημένη Κάρολ και η προβοκάτορα Σχέμενλι. Επιπροσθέτως, μια ενδελεχής έρευνα της οπτικής του Ήλιαμς αποκαλύπτει την αντανάκλαση της Μανιάνης στη Μάγκη, στη Λυσασμένη Γάτα, στη Μαξίν, στη Νύχτα της Ιγκουάνα και βεβαίως στη Φλόρα Γκόφορντ, στον τελευταίο επισκέπτη. Από την άλλη, ενώ η ομώνυμη Κάρεν Στόουν, μια μοναχική ντίβα που γερνά στη νουβέλα του Ήλιαμς «Η Ρωμαϊκή Άνοιξη» της κυρίας Στόουν, είναι Αμερικανίδα, είναι εύκολο να παρατηρήσει κανείς με ποιο τρόπο η Μανιάνη και η Ρώμη αποτέλεσε την έμπνευση για το συγγραφέα τόσο σε σχέση με το χαρακτήρα, όσο και σε σχέση με το σκηνικό. Εάν γίνεται αποδεκτό ότι ο καλλιτέχνης εμπνέεται από τη μούσα του, τότε πιθανότατα και συμπερασματικά η Μανιάνη υπήρξε η έμπνευση του Ήλιαμς για να δημιουργήσει πολλές εμβληματικές γυναίκες στα έργα του, οι οποίες σήμερα δικαιωματικά ανήκουν στο πάνθεον του Διεθνούς Θεάτρου του 20ου αιώνα. Από το Τριαντάφυλλο στο στήθος, σε μετάφραση Ερίκου Μπελιέ, ακούμε ένα απόσπασμα όπου η Σεραφίνα μιλάει για το τατουάζ του άντρα της στον Άλβαρο, μελλοντικό εραστή της. Sì, signora. Το όχημά σας είναι μήπως 10 τόνων? Όχι 8. Και ο σύζυγός μου ήταν μεταφορέας μπανανών, αλλά με φορτηγό 10 τόνων. Καλά, εκείνος ήταν βαρώνος. Και μεταφέρετε μόνο μπανάνες? Ναι, αυτές μου δίνουν, αυτές κουβαλάω. Ο σύζυγός μου μετέφερε μπανάνες,
Αλλά κάτω από τις μπανάνες μετέφερε κάτι άλλο. Ο σύζυγός μου ήταν άγριος σαν τσιγκάνος. Άγριος σαν τσιγκάνος. Τι μου θυμίζει αυτό? Ποιος το είπε? Νευριάζομαι, αρχίζω να θυμάμαι και έχω ξεχάσει τα μισά. Ο παπάς διαφώνησε. Σε τι διαφώνησε? Που ήθελα να τον κάψω και να κρατήσω τη στάχτη του. Μου είπε ότι είναι αντίθετο με τους κανόνες της Εκκλησίας. Αλλά εγώ ήθελα να έχω κάτι δικό του. Και αυτό ήταν το μόνο που μπορούσα να έχω. Καλά κάνατε. Λέτε? Το σώμα θα είχε σαπίσει, ενώ η στάχτη είναι ακόμα εδώ και καθαρή. Τα σώματα σαπίζουν, ενώ οι στάχτες μένουν πάντα καθαρές. Ελάτε, θα σας δείξω μια φωτογραφία από το γάμο μου. Εδώ είμαι εγώ νύφη στα 14. Και αυτός είναι ο σύζυγός μου. Και ντίτσο. Και μπελουόμο. Ένα ρόδο, ένα τριαντάφυλλο ήταν ο σύζυγός μου. Και στο στήθος του είχε τατουάζ, ένα τριαντάφυλλο. Πιστεύετε στα ανεξήγητα ή όχι? Τα ανεξήγητα συμβαίνουν. Έτσι βρίσκομαι εδώ και εγώ τώρα. Και εσείς και μιλάμε. Νταβέρο. Λοιπόν, θα σας πω κάτι για το τριαντάφυλλο του συζύγου μου. Ο σύζυγός μου είχε, όπως σας είπα, ένα τριαντάφυλλο στο στήθος του. Μια νύχτα ξύπνησα από έναν πόνο. Ένα πόνο που με έκαιγε εδώ. Ανάβω το φως και κοιτάζω το γυμνό στήθος μου. Και βλέπω πάνω στο δέρμα μου το δικό του τατουάζ. Στράνο. Και εκείνη τη νύχτα... Μπορώ να σας μιλήσω ελεύθερα? Παρακαλώ, μεγάλοι άνθρωποι είμαστε. Εκείνη τη νύχτα έμεινε έγκυος το γιο μου. Το παιδί που έχασα όταν έχασα και τον άντρα μου. Και κόζα Στράνα, μπορείτε να μου δείξετε το τατουάζ σας? Όχι. Σβήστηκε αμέσως. Ούτε μια στιγμή δεν κράτησε. Όμως εγώ το είδα. Το είδα καθαρά, το πιστεύετε? Λοκρέντο. Δεν ξέρω γιατί σας το είπα αυτό. Αλλά μου άρεσε αυτό που είπατε εσείς. Ότι το σώμα σαπίζει, ενώ η στάχτη μένει για πάντα καθαρή. Ή μακολάτε. Όμως πολλοί άνθρωποι θέλουν να τα βρωμίζουν όλα. Σήμερα το πρωί ήρθαν εδώ 2 γυναίκες και μου είπαν ένα φοβερό ψέμα. Μπροστά στη στάχτη του συζύγου μου. Τόσο φοβερό ψέμα για αυτόν βέβαια που και να υποψιαζόμουν πως είναι αλήθεια. Θα του είχα σκορπίσει τη στάχτη. Έτσι θα τη σκόρπιζα. Παρονέσα. Και μετά θα μάζευα τη στάχτη με τη σκούπα και θα την πέταγα στα σκουπίδια. Τι ψέμα σας είπανε? Όχι. Αποκλείεται να το συζητήσω αυτό. Θέλω να το ξεχάσω. Ψέμα ήταν ψέμα. Βρώμικο. Όπως οι ψυχές εκείνων που το είπανε. Τα τέλη της δεκαετίας του 40 μέχρι τις αρχές του 60 υπήρξε η γονιμότερη και η πιο παραγωγική περίοδος για τον Williams, αφού είναι κατά τη διάρκεια αυτών των 15 χρόνων περίπου που έγραψε τα σημαντικότερα έργα του. Επιγραμματικά αναφέρουμε το Λεωφορείον ο Πόθος, Καλοκαίρι και Καταχνιά, Τριαντάφυλλο στο στήθος, Καμινό Ρεάλ, Λυσασμένη γάτα, Ο Ορφέος στον Άδη, Ξαφνικά πέρσι το καλοκαίρι, Γλυκόπουλη της Νιώτης, Η νύχτα της Ιγκουάνα και Ο τελευταίος επισκέπτης. Σημαντικό να αναφερθεί εδώ επίσης πως όλες σχεδόν οι προαναφερόμενες ταινίες είχαν προβληθεί από την τηλεόραση του ΡΙΚ στο παρελθόν, σε μια εποχή όπου η κινηματογραφική κουλτούρα και παιδεία κάθε άλλο παραδεδομένη ήταν. Θα χρειαζόμασταν απεριόριστο χρόνο για να μιλήσουμε εκτενώς για το καθένα από αυτά τα έργα, καθώς και για τις κινηματογραφικές τους μεταφορές. Σημειώνουμε μόνο ότι παρόλο που οι κινηματογραφικές μεταφορές των έργων του ήταν άρτιες, η σχέση του Williams με την αμερικανική κινηματογραφική βιομηχανία, δηλαδή το Hollywood της εποχής, όπως και του Scott Fitzgerald 30 χρόνια νωρίτερα, ήταν μια συγκρουσιακή σχέση. Υπήρξαν μεν καθόλου ευκαταφρόνητες οικονομικές αμοιβές, αλλά υπήρξαν και ουσιαστικές επεμβάσεις στα κείμενά του. Ο λυρικός του θεατρικός λόγος δεν μπορούσε να μεταφερθεί αυτούσιος στον κινηματογράφο, οπότε έπρεπε να γραφτεί ξανά σε ένα πιο νατουραλιστικό στυλ. Επιπλέον, ορισμένες προσφυλείς του θεματικές δεν μπορούσαν να γίνουν αποδεκτές από τη λογοκρισία και την πουριτανική αμερικανική ηθική της εποχής, με αποτέλεσμα να απαλήφονται ή να διαφοροποιούνται στοιχεία που αφορούν κυρίως το παρελθόν των χαρακτήρων.
Σημαντικότερα παραδείγματα, η σχέση του Μπρικ με τον Σκίπερ στη Λυσασμένη Γάτα, που απαλήφθηκε τελείως προς μεγάλη απογοήτευση του Williams, και ορισμένες λεπτομέρειες σχετικά με τον Σεμπάστιαν και τις σχέσεις του στο Ξαφνικά πέρσι το καλοκαίρι. Σημαντικό να σημειώσουμε επίσης πως στην πλειοψηφία τους, όταν τα έργα του Williams ανέβηκαν για πρώτη φορά στην Ελλάδα από τον Κάρολο Κουν, οι κριτικές δεν ήταν καθόλου ενθαρρυντικές, με μοναδική ίσως εξαίρεση το Λεωφορείο Νοπόθος. Αντίθετα, τα αποκάλεσαν νοσηρά και ξένα προς την ελληνική πραγματικότητα. Μετά τον τελευταίο επισκέπτη το 1963, η υγεία του Williams αλλά και η απόδοσή του ως θεατρικού συγγραφέα είχε αρχίσει να φθήνει. Τα γούστα του κοινού είχαν αλλάξει. Μια νέα γενιά εμφανίστηκε που επαναστατούσε ενάντια σε όλα τα δεδομένα της προηγούμενης. Οι φοιτητικές εξεργέσεις σε ολόκληρη την Ευρώπη και το μουσικό φεστιβάλ Woodstock είχαν σπάσει τα στερεότυπα και προωθούσαν εναλλακτικούς τρόπους ζωής. Κατά την περίοδο εκείνη, δηλαδή τα τέλη της δεκαετίας του 60, ο Williams και οι ασφικτικές ατμόσφαιρες των έργων του με τους καταπιεσμένους χαρακτήρες τον έκαναν να μοιάζει παλαιομοδίτικος και ξεπερασμένος. Στους καλλιτεχνικούς κύκλους θεωρείται ξοφλημένος, ένα απομεινάρι του παλιού του εαυτού. Το κλίμα της εποχής αντικατοπτρίζεται θαυμάσια στην ακόλουθη σκηνή από το «Νύχτες στη Ρώμη». Σε αυτό το απόσπασμα, η Άννα Μανιάνη αισθάνεται απόλυτα προδομένη από τον Williams για κάποια απαξιωτικά σχόλια που έκανε για εκείνη στον τύπο. Έτσι, του αποκαλύπτει πως, ενώ η ίδια επέμεινε να τον προσλάβουν να γράψει το σενάριο για μία από τις τελευταίες της ταινίες με τίτλο «Το μυστικό της Σάντα Βιτόρια», οι Αμερικανοί παραγωγοί τον απέρριψαν γιατί τον θεωρούσαν ξοφλημένο. Ήταν ιδέα του Ντεσίκα. Ακόμα χειρότερα. Λέγε λοιπόν. Το κολοφεστιβάλ κινηματογράφου της Βενετίας. Συμφώνησες με το Βισκόντι. Είπες ότι το μυστικό της Σάντα Βιτόρια ήταν μια προβληματική ταινία και πως η ερμηνεία μου δεν ήταν εμπνευσμένη. Κριτής ήταν ο Λουκίνο. Ψήφισε εναντίον μου. Μωρό μου, τι λέμε πάντα για την ηλιοθιότητα αυτό των φεστιβάλ. Πρόκειται για δημιουργικό κανιβαλισμό. Θα σε σκοτώσω. Ορκίζομαι. Άννα, εγώ δεν ήμουν κριτής. Πώς μπορείς να είσαι εναντίον μου? Συμφώνησες. Με προδώσατε και οι δύο. Παντού λέει ο Τενεσί Ουίλιαμς έχει απογοητευτεί από την Άννα Μανιάνη. Συγγνώμη, δεν ήξερα πως αυτό έφτασε στις εφημερίδες. Πληγωνόμαστε και οι δύο από τις εφημερίδες. Πώς μπόρεσες να φανείς τόσο ανόητος? Μη με κοιτάς έτσι. Με ήκτο στο βλέμμα σου. Εγώ? Πες το. Ποιο? Πες το. Τι είναι ασυγχώρητο? Τι είναι κατά τη γνώμη σου το μόνο πράγμα που είναι ασυγχώρητο? Οι σκόπιμες βάναυσες πράξεις. Όμως, Άννα... Μη μιλάς. Μην ανοίγεις το στόμα σου γιατί έχω πολλά να πω. Ναι, το σενάριο ήταν σκατά. Το ήξερα αυτό και τους το είπα. Είπα στον κύριο Κράμερ ότι το μόνο που κάνει ο χαρακτήρας αυτής της γυναίκας είναι να στριγκλίζει. Και εγώ δεν στριγκλίζω εκτός αν πρέπει να το κάνω. Του είπα αφήστε το μυστικό της Σάντα Βιτόρια να παραμείνει μυστικό. Ή βρείτε κάποιον άλλο να γράψει το σενάριο. Πείτε στον Τενεσί να το γράψει και θα το παίξω. Και εκείνος είπε, ο Τενεσί είναι εξοφλημένος, είναι βαρετός, είναι του 1949 και τώρα έχουμε 1969. Είναι μέθησος. Θα βρούμε κάποιον καλύτερο. Και θύμωσα τόσο πολύ. Του είπα, άκουσε κύριε παραγωγέ του Χόλιγουτ. Μην αποκαλείς μπροστά μου το φίλο μου. Τον σπουδαιότερο εν ζωή συγγραφέα μέθησο. Αϊκαπίτο. Κατάλαβες! Μαλάκα! Ο Τενεσί Ουίλιαμς είναι καλλιτέχνης. Προφανώς δεν ξέρεις τι θα πει αυτό και είναι αυτός ο λόγος που θέλεις να προχωρήσεις με την παραγωγή αυτού του τεράστιου σκατού. Και ύστερα είπα στον κύριο Κράμερ και στους υπόλοιπους χολιγουτιανούς κρετίνους τους είπα, αν ο Τενεσί Ουίλιαμς είναι βαρετός, αν είναι τελειωμένος, τότε είναι βαρετή ζωή και τελειωμένη τέχνη. Τους βλέπεις? Τους βλέπεις όλους αυτούς τους γάτους που τριγυρνάνε στη Ρώμη? Αυτοί οι γάτοι τρώνε τους αρουραίους. Και ξέρεις, αυτό κάνει τη Ρώμη πολύ επικίνδυνη πόλη για ένα χοντρό αρουραίο σαν και σένα, κύριε Κράμερ. Γι' αυτό να πας στο διάολο. Ή μάλλον όχι. Να πας πίσω στο Χόλιγουτ. Και μετά βγήκα έξω. Έτσι σέβομαι εγώ τη φιλία. Ευχαριστώ, εγώ... Νομίζεις ότι μόνο αυτά είχαν να πούν? Όχι, μωρό μου, είμαι σίγουρος ότι είχαν κι άλλα, πολλά να πούν, πάντα έχουν. Ακριβώς. Πώς τολμάς να αμφισβητείς τη δουλειά μου? Η δουλειά μου δεν άλλαξε εδώ και 20 χρόνια.
Τότε που ήρθε σε μένα την πρώτη φορά με τόση έμπνευση. Μην το φτηνένεις, εγώ... Εσύ είσαι προδότης. Και τώρα είναι δική σου σειρά. Θα έρθουν, πίστεψέ με. Και όταν θα έρθουν θα υπάρχουν όρνια παντού που θα παλεύουν να χορτάσουν από το κουφάρι του σπουδαίου Αμερικανού θεατρικού συγγραφέα. Και τότε θα ξέρεις πως αισθάνομαι βαθιά μέσα στην καρδιά μου. Έπρεπε να σε καταραστώ. Αυτοί οι τρισκατάρατοι παραγωγοί ρίχναν συνέχεια χρήματα στο όνομά μου. 1.000.000 κολοδολάρια. Σκεφτόμουν πως έπρεπε με κάποιο τρόπο να το κάνω να πετύχει. Ξέρεις πόσο δύσκολο ήταν για μένα να κάνω εκείνο το απέσιο σκατό ταινία. Να προδώσω το ένστικτό μου. Να προδώσω όλα όσα με έφεραν εδώ που είμαι σήμερα. Συγγνώμη, Άννα, εγώ... Εγώ πλήρωσα το τίμημα για όλο αυτό. Εγώ η Μανιάνη. Όλος έχω, όλος έκανα, τα έκανα μόνη μου. Χωρίς κανέναν άντρα να με βοηθήσει. Όμως δεν μπορώ πια να σκέφτομαι μόνο τον εαυτό μου. Το ξέρω, Τεν, πως τα έργα σου είναι τα παιδιά σου, αλλά δεν έχουν ανάγκες. Όταν είσαι νέα και δεν είσαι μητέρα, είναι εύκολο να κάνεις θυσίες. Όταν όμως μεγαλώσεις και έχεις κάποια χρήματα, επιτυχία, τότε βάζουν στο μάτι την αξιοπρέπειά σου. Και ύστερα, την ίδια την ψυχή σου. Έπρεπε να σου το έλεγα προσωπικά, Άννα, αγαπημένη μου. Άννα, ήσουν πολύ καλή για εκείνη την ταινία. Λυπάμαι που νιώθεις προδομένη από αυτό που είπα. Εκείνη τη στιγμή έγινες αυτό που απεχθάνεσαι περισσότερο από κάθε τι άλλο. Έγινες κριτικός. Και αυτό με κάνει να αναθεωρώ την πίστη μου σε σένα. Άννα, μωρό μου. Μετά από την τεράστια επιτυχία που σημείωσαν τα έργα του κατά τις δεκαετίες του 40 και του 50, ο Williams αντιμετώπισε μεγάλα προσωπικά προβλήματα και μεγάλες θεατρικές αποτυχίες κατά τις δεκαετίες του 60 και του 70. Παρόλο που συνέχιζε να γράφει καθημερινά, η ποιότητα της λογοτεχνικής του δουλειάς δεν ήταν πια στα ίδια επίπεδα, λόγω και του εθισμού του στο αλκοόλ και στα βαρβιτουρικά. Στην κακή ψυχολογική του κατάσταση συνέτειναν αρκετά και οι κακές επιλογές συνεργατών. Το 1963, ο σύντροφός του, Φρανκ Μέρλο, Αμερικανός σικελιάνικης καταγωγής, πεθαίνει. Σε βαθιά κατάθλιψη, ο Williams αρχίζει να μπαινοβγαίνει σε διάφορα ψυχιατρικά ιδρύματα, πάντοτε υπό το άγρυπνο βλέμμα της μητέρας του και του αδελφού του. Τα έργα που έγραψε αυτή την περίοδο, οι 7 κάθοδοι της Μέρτσολ, γνωστό και ως το Βασίλειο της Γης, το «Στον μπαρ ενός ξενοδοχείου του Τόκιο», οι μικρές έξυπνες προειδοποιήσεις, το έργο για 2 πρόσωπα γνωστό και ως «Η Κραυγή», το σημάδι του κόκκινου διαβόλου, τα ρούχα για καλοκαιρινό ξενοδοχείο, αλλά και αρκετά άλλα ακόμα, ήταν όλα εις πρακτικές αποτυχίες. Οι αρνητικές κριτικές τον κατέβαλαν πλήρως. Το τελευταίο του έργο, με τον αποκαλυπτικό σε ό,τι αφορά τον ψυχικό του κόσμο τίτλο «Το ετοιμόρροπο σπίτι», ανέβηκε στο Σικάγο το 1982. Παρόλο που το τελευταίο του αυτό έργο πήρε καλές κριτικές, έκανε μόνο 40 παραστάσεις. Στις 25 Φεβρουαρίου του 1983 παίχτηκε η τελευταία πράξη της ζωής του σπουδαίου δραματουργού. Η γραμματέας του τον βρίσκει νεκρό στο δωμάτιό του στο ξενοδοχείο Ελιζέ στη Νέα Υόρκη. Ο ιατροδικαστής βρήκε σφινωμένο στο λαιμό του ένα καπάκι από κάποιο κολλήριο. Η θεωρία που διατυπώθηκε αργότερα ήταν ότι ο θάνατος του προήλθε από υπερβολική δόση σε κονάλ. Ο φίλος του, θεατρικός συγγραφέας Λάρι Μέιες, είχε πει αναφορικά με τα γεγονότα. Ο Τένεσι δεν πνίγηκε από ένα καπάκι που βρέθηκε στην τραχεία του όπως αναφέρθηκε τότε. Δεν πέθανε ούτε από το ποτό, ούτε από AIDS, ούτε αυτοκτόνησε, ούτε δολοφονήθηκε. Δεν συνέβη αυτό που διψούσαν να γράψουν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Οξία δευτερογενής δυσανεξία είναι αυτό που αποκαλύπτει η έκθεση της νεκροψίας. Είχε γίνει δυσανεκτικός σχεδόν στα πάντα. Έχανε βάρος και δεν μπορούσε να χωνέψει σωστά, αλλά ήταν εξαιρετικά διαυγής. Ο Τένεσι έγραφε και ξαναέγραφε μέχρι τη μέρα που πέθανε. Παρόλο που ο ίδιος επιθυμούσε να αποτεφρωθεί και να σκορπιστούν οι στάχτες του στον κόλπο του Μεξικού, ο αδερφός του Ντέικιν διευθέτησε να ταφεί τελικά στον οικογενειακό τάφο, στο καθολικό κημητήριο Κάλβαρι του Σεν Λούις. Ως μια τελευταία τραγικής ηρωνίας
τραγικής ηρωνίας πινελιάς στη ζωή του, αποτέλεσε και το όνομα της τελευταίας του κατοικίας, αφού Κάλβαρη ερμηνεύεται στα ελληνικά ως Γολγοθάς ή Κρανίου τόπος. Στη χριστιανική θρησκεία, Κρανίου τόπος είναι το τοπονύμιο του σταυρικού μαρτυρίου του Ιησού, ενώ μεταφορικά σημαίνει τόπος ολέθρου. Ο Βίλιαμς υπήρξε μια βασανισμένη ψυχή τόσο από τους προσωπικούς του δαίμονες που τον έσπροχναν προς τις καταχρήσεις και την αυτοκαταστροφή, όσο και από τις χειροπιαστές τραγωδίες στη ζωή του, όπως η λογοτομή της αγαπημένης του αδερφής Ρόουζ και ο θάνατος των δύο σημαντικότερων συντρόφων του Κιπ Κίρναν από καρκίνο του εγκεφάλου και του Φρανκ Μέρλο από καρκίνο των πνευμόνων. Είναι ίσως αυτή η αίσθηση της τραγικότητας, την οποία φαίνεται να κατανοούσε πλήρως και την οποία συναντάμε σε όλα σχεδόν τα έργα του, που τον έσπροχνε να δημιουργεί αυτούς τους ατελείς ήρωες, αυτούς τους αντι-ήρωες μάλλον, στην ουσία απλοί άνθρωποι που βρίσκονται όμως σε κατάσταση κρίσης και αναγκάζονται να υπερβούν τα ωριά τους, γιατί αν δεν τα καταφέρουν θα οδηγηθούν στην αντίπερα όχθη, με όλους τους συμβολισμούς και τις ερμηνείες που μια αντίπερα όχθη μπορεί να εμπεριέχει. Τους αντιήρωες του, ο συγγραφέας τους αγάπησε, τους κατανόησε και θέλησε να τους δικαιώσει στα μάτια του κοινού μέσα από τη λυρική του γραφή. Γιατί ο Τένεσι Βίλιαμς ήταν στην πραγματικότητα ένας ποιητής ή, όπως έχει υποθεί από κάποιους μελετητές του έργου του, ο Βίλιαμς ήταν ο ραψοδός των τραυμάτων. Εδώ λοιπόν φτάνουμε στο τέλος αυτού του φόρου τιμής, σε έναν από τους σπουδαίωτερους Αμερικανούς δραματουργούς του 20ου αιώνα, και κλείνοντας, ας ακούσουμε τους στίχους μιας γαλλικής ροκ μπαλάντας που γράφτηκε τη δεκαετία του 80, λίγα μόλις χρόνια μετά το θάνατό του, με θέμα τον Williams και τον εύθραυστο κόσμο και τον ψυχισμό του. Τραγουδήθηκε από ένα από τα μεγαλύτερα ονόματα της γαλλικής ροκ σκηνής, τον Johnny Hallyday. Οι στίχοι ανήκουν στην τότε σύντροφό του, την επίσης Γαλλίδα ηθοποιό Ναταλή Μπάι, και η μουσική ανήκει στον Μισελ Μπεργέ. Τίτλος «Κάτι από τον Τένεσι». Απόδοση στα ελληνικά από τον υποφαινόμενο, και ας ακούσουμε τους στίχους. Όλοι έχουμε κάτι μέσα μας από τον Τένεσι. Αυτή τη θέληση να μην αφήσουμε τη νύχτα να τελειώσει. Αυτόν τον τρελό πόθο να ζήσουμε μια άλλη ζωή. Αυτό το όνειρο μέσα μας, με τις λέξεις τις δικές του. Κάτι από τον Τένεσι. Αυτή τη δύναμη που μας πρόχνει προς το άπειρο. Υπάρχει λίγη αγάπη, με τόση όμως επιθυμία. Τόσο λίγη αγάπη, που κάνει όμως τόσο θόρυβο. Κάτι μέσα μας από τον Τένεσι. Έτσι ζούσε ο Τένεσι, με την καρδιά εμπήρετη και το κορμί ερείπιο, με αυτή την υπέροχη διάθεση για ζωή. Αυτό το όνειρο μέσα μας ήταν η δική του κραυγή. Κάτι από τον Τένεσι. Σαν ένα αστέρι που σβήνει μέσα στη νύχτα, την ώρα που οι άλλοι αγαπιούνται μέχρι τρέλας, χωρίς κανένα ξέσπασμα στη φωνή τους και χωρίς κανένα θόρυβο, χωρίς έναν έρωτα μοναδικό, χωρίς κανένα φίλο. Έτσι χάθηκε ο Τένεσι, κάποιες ώρες της νύχτας, όταν η καρδιά της πόλης έχει πια αποκοιμηθεί, επιπλέει ένα συναίσθημα που μοιάζει με επιθυμία. Αυτό το όνειρο μέσα μας, με τις λέξεις τις δικές του. Κάτι από τον Τένεσι. Υπάρχει κάτι μέσα μας, δικό του. Θα συνεχίσουμε με το δεύτερο μέρος της εκδήλωσης και την απονομή της τιμητικής διάκρισης της εστίας προς τον Φράνκο Ντ'Αλεσάνδρο για τη σημαντική συμβολή του στο θέατρο και τον πολιτισμό. Με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα θεάτρου που γιορτάζουν όλα τα θέατρα σήμερα, ο Θεατρικός Πολυχώρος Εστία απονέμει ως ένα ελάχιστο φόρο τιμής από το 2019 τιμητική διάκριση σε μια προσωπικότητα από τον χώρο του θεάτρου, των γραμμάτων και των τεχνών για τη συμβολή του στο θέατρο και τον πολιτισμό. Αναφέρουμε ότι μέχρι σήμερα ο Θεατρικός Πολυχώρος Εστία έχει βραβεύσει τους ακόλουθους ανθρώπους του θεάτρου και των γραμμάτων, τον Νίκο Χαραλάμπους και τη Μαρία Μίχα, τον Πάνο Ιωαννίδη, την Ιρένα Ιωαννίδου Αδαμίδου, την Πίτσα Αντωνιάδου, τη Βούλα Πελεκάνου και τον Πέδρο Βικούνια.
Φέτος, η τιμητική διάκριση της εστίας απονέμεται στον ακαδημαϊκό και θεατρικό συγγραφέα και μελετητή του Williams, Φράνκο Νταλεσάντρο. Είμαι σε θέση να γνωρίζω ότι πολύ θα ήθελε να ήταν παρόν και να παραλάβει το βραβείο, όμως δεδομένου ότι η Αμερική δεν είναι πολύ κοντά, ο Φράνκο έστειλε ένα ευχαριστήριο σημείωμα, το οποίο θα ακούσουμε σε λίγο. Προς το παρόν, ας ακούσουμε ένα σύντομο βιογραφικό του σημείωμα. Ο Φράνκο Νταλεσάντρο είναι Αμερικανός θεατρικός συγγραφέας, σεναριογράφος και ποιητής με Ιταλική και Ιρλανδική καταγωγή. Ζει στη Νέα Νιόρκη, όπου διδάσκει θεατρολογία ως επισκέπτης καθηγητής θεατρολογίας σε κολέγια και πανεπιστήμια. Έγραψε πολυάριθμα θεατρικά έργα, πολλά κινηματογραφικά σενάρια, αλλά και ποίηση. Πολλά από τα έργα του έχουν λάβει σημαντικά βραβεία και διακρίσεις. Το έργο «Νύχτες στη Ρώμη» έχει συμπεριληφθεί στα καλύτερα θεατρικά έργα του 2002 και ήταν υποψήφιο για πολλά βραβεία. Είχε μεγάλη εμπορική επιτυχία στη Νέα Υόρκη το 2002 και στο Λονδίνο το 2004. Έκτοτε έχει μεταφραστεί σε πολλές γλώσσες και συνεχίζει να ανεβαίνει σε πολλές χώρες σε θέατρα αλλά και σε πανεπιστήμια, ενώ ήταν υποψήφιο για περισσότερα από 46 διεθνή βραβεία. Σύντομα αναμένεται και η κινηματογραφική του εκδοχή. Το θεατρικό έργο για δύο άτομα με τίτλο «Νύχτες στη Ρώμη», Τσεν και Άννα, εξετάζει την εκρηκτική φιλία δύο ανθρώπων που σημάδεψαν την ιστορία της τέχνης του 20ου αιώνα, του Williams και της Μανιάνη. Στο έργο του Νταλεσάντρο, οι δύο ήρωες θρύλοι της θεατρικής σκηνής και της κινηματογραφικής οθόνης εξερευνούν τις μεγάλες αλήθειες που αφορούν στη φύση της έμπνευσης και στην ανάγκη για καλλιτεχνική έκφραση. Και οι δύο πολεμούν τους δικούς τους δαίμονες, πραγματικούς και φανταστικούς, καθώς βαδίζουν στον δενταλώδη δρόμο προς τη φήμη ανάμεσα στη Νέα Υόρκη και τη Ρώμη. Μια Ρώμη που παραπέμπει στη φελληνική Dolce Vita, κινηματογραφικό ορόσημο για τον Ιταλικό αλλά και για τον παγκόσμιο κινηματογράφο. Με βάση τις προσωπικές τους αναμνήσεις αλλά και τα τραύματα που τους στοιχιώνουν, ο συγγραφέας εμβαθύνει σε αυτή την τόσο ξεχωριστή φιλία. Εμβαθύνει ακόμη και στη σημαντική τέχνη που δημιουργήθηκε μέσα από το αμοιβαίο πάθος τους για το θέατρο και τον κινηματογράφο, ενώ παράλληλα το έργο αναφέρεται και στις απρόβλεπτες εκφάνσεις του έρωτα και της αγάπης. Το έργο καλύπτει την περίοδο 1948-1973, από την πρώτη γνωριμία των δυο τους μέχρι τον θάνατο της Μανιάνη. Αποτελεί δε ένα είδος θεατρικού pas de deux και απαιτεί από τους ηθοποιούς μεγάλη ευαισθησία και σκηνική ακρίβεια στην απόδοση των ρόλων. Ο Τσεν και η Άννα ανοίγουν την καρδιά και την ψυχή τους ο ένας τον άλλον με ομή ειλικρίνεια, αλλά και με την απελπισία που προκαλεί ο μεγάλος συναισθηματικός πόνος. Μέσα από ένα σκακιστικού τύπου παιχνίδι επίθεσης και άμυνας, προσπαθούν να εκφράσουν κάποιες από τις κοινές τους ανάγκες, πρωτίστως να αγαπηθούν από τη μια, αλλά και να καταφέρουν να αποδεχτούν τον έρωτα και την αγάπη όταν τελικά βρεθούν στο δρόμο τους από την άλλη. Ο Νταλεσάντρο έγραψε το ακόλουθο κείμενο, το οποίο έχει συμπεριληφθεί στην ελληνική έκδοση εν είδη προλόγου. Πάντα είχα ένα πάθος για την Ελλάδα και τους Έλληνες. Ξεκινώντας από το επώνυμό μου με τις ελληνικές ρίζες, συνεχίζοντας την πρώτη μου αγάπη, μισή από την Ελλάδα και μισή από την Ιταλία, περνώντας τα μαγικά ταξίδια μου στην Ελλάδα στα 20 μου χρόνια, αλλά και τη μακροχρόνια φιλία μου με την Ολυμπία Δουκάκη, η Ελλάδα υπήρξε πάντα ένας σημαντικός παράγοντας στη ζωή μου. Για να είμαι ακριβής, ήταν μέσω της Ολυμπίας που οδηγήθηκα στη συνεργασία με τον εξαίρετο ταλαντούχο σκηνοθέτη Άγη Παΐκο για την παραγωγή του θεατρικού αυτού στο θέατρο Εστία, με τη χαρισματική συγγραφέα και μεταφράστρια Χλόη Βερίτη και με τις ιστορικές εκδόσεις Δοδόνη. Φαίνεται πως οι Έλληνες θεοί και οι θεές, στη γη και στους ουρανούς, οδήγησαν και ευλόγησαν το ταξίδι του έργου «Νύχτες στη Ρώμη». Οι ζωές μας και τα θεατρικά έργα είναι παράξενα πράγματα. Ενώ προσπαθούμε να αποκτήσουμε τον έλεγχο, αυτά παίρνουν το δικό τους δρόμο και συχνά εμείς δεν έχουμε ιδέα για αυτούς τους ελιγμούς που είτε περνάνε μέσα από ανησυχίες είτε μέσα από χαρές. Αποτελούν ένα τόσο σημαντικό μέρος της ζωής και της συγγραφής. Το θεατρικό έργο «Νύχτες στη Ρώμη» είναι αυτό που το 2002 με τοποθέτησε στο χάρτη ως θεατρικό συγγραφέα. Τα τελευταία 20 χρόνια το έργο γνώρισε διεθνή επιτυχία σε πολλές πόλεις του κόσμου, όπως η Νέα Υόρκη, το Λονδίνο, το Λος Άντζελες, το Μπουένος Άιρες και η Πράγα. Έκτακτες παραστάσεις ανέβηκαν και σε Χιλή, Κροατία, Γαλλία, Ρωσία, Σλοβενία και Ισπανία. Ενώ σύντομα το έργο θα ανεβεί και σε άλλες σημαντικές πόλεις.
Στη διάρκεια αυτής της 20ετίας, το έργο έχει κερδίσει περισσότερα από 20 θεατρικά βραβεία ανά το παγκόσμιο. Ίσως η πιο σπουδαία κριτική του προέρχεται από την κριτικό θεάτρου Ιρένε Μπακάλενικ, που έγραψε: «Οι νύχτες στη Ρώμη είναι μια συγκινητική εξιστόρηση μιας φιλίας. Ο Νταλεσάντρο δημιούργησε αυτό το έργο με αγάπη, με επιβλητική πρόζα που αντιπροσωπεύει επάξια τον Τενεσί Ουίλιαμς. Έχω πει πολύ συχνά σε συνεντεύξεις μου πως το να καταλάβω τη συνεχόμενη και κάπως πολύπλοκη ερωτική μου σχέση ανάμεσα στην Ιταλία και στην Αμερική είναι η ιστορία της ζωής μου. Ως παιδί μαγευόμουν από τη θεατρική και την κινηματογραφική εκδοχή του έργου «Τριαντάφυλλος στο στήθος». Το υπέροχο ποίημα του Τενεσί Ουίλιαμς σε συνδυασμό με την ερμηνεία της Άννας Μανιάνη, για την οποία πήρε το Όσκαρ το 1955, με στοίχιωνε. Το ενδιαφέρον του Ουίλιαμς να αφηγηθεί την ιστορία του αγώνα των Ιταλών μεταναστών, με άλλα λόγια την ιστορία της διαφορετικότητας και της ενσωμάτωσης που ήταν πανομοιότυπη με εκείνη του πατέρα μου, με μαγνήτιζε. Στα χρόνια της φοιτησής μου στο Πανεπιστήμιο εμβάθυνα στο θεατρικό και στην ταινία και καθώς βυθιζόμουν στον κόσμο του Ουίλιαμς δεν άργησα να ανακαλύψω ότι το Τριαντάφυλλο στο στήθος δεν ήταν το μοναδικό έργο που είχε γράψει για τη μούσα του. Το έργο «Ορφέας στον Άδη» ήταν εντελώς διαφορετικό από την αυθεντική του ενσάρκωση με τίτλο «Η μάχη των αγγέλων». Αυτή η μεταμόρφωση σε ένα νέο έργο έγινε ακριβώς λόγω της φιλίας του με τη Μανιάνη. Έτσι η Μανιάνη έγινε και πάλι πρωταγωνίστρια στην κινηματογραφική εκδοχή με τον τίτλο «Φυγάς» και πήρε και άλλα βραβεία, επένους και διεθνή αναγνώριση. Και ενώ αυτά τα δύο έργα γράφτηκαν αποκλειστικά για τη Μανιάνη, αργότερα ανακάλυψα ότι άλλοι τρεις πολύ ενδιαφέροντες γυναικοί χαρακτήρες, η πριγκίπισσα Κάπα από το γλυκό πουλί της Νιώτης, η Μαξίν από τη νύχτα της Ιγκουάνα και η Φλόρα Γκόφορθ από τον τελευταίο επισκέπτη, ήταν επίσης εμπνευσμένοι από τη ζωή και το πνεύμα της σπουδαίας Μανιάνη. Για τον Τενεσί η ζωή του ήταν η τέχνη του και έτσι η σχέση του με τη Μανιάνη αναπόφευκτα βρήκε τον τρόπο να διεισδύσει μέσα στο έργο του. Δημιούργησα το έργο αυτό έτσι ώστε οι θεατές να μπορέσουν να ανακαλύψουν κομμάτια της δικής τους ζωής που συνδέονται με τα διάφορα έργα του Ουίλιαμς και τις ερμηνείες της Μανιάνη και συνθέτουν ένα πολύπλοκο μοσαϊκό φτιαγμένο από περιστρεφόμενα κομμάτια ζωής και τέχνης. Η ιστορία του Τεν και της Άννα καταγράφει την πολύχρονη, εκρηκτική, εμπνευσμένη και σπάνια φιλία ανάμεσα στο σπουδαιότερο Αμερικανό δραματουργό και την πιο εμβληματική Ιταλίδα ηθοποιό. Ο Ουίλιαμς υπήρξε ένας ανοιχτά ομοφυλόφιλος συγγραφέας σε μια εποχή απίστευτης προκατάληψης και μίσους. Τα έργα του αποτέλεσαν πρόκληση και μεταμόρφωσαν τις ψυχές μας και το θεατρικό τοπίο στην Αμερική και στον κόσμο. Από την άλλη, η Μανιάνη υπήρξε μια θρυλική καθημερινή γυναίκα, της οποίας η γήινη ομορφιά και η φλογερή μεσογειακή προσωπικότητα άνοιξαν ένα εντελώς καινούριο κεφάλαιο στη θεατρική ερμηνεία και έδωσαν νέο νόημα στην ύπαρξη της κάθε γυναίκας. Το κέριο θέμα του έργου αυτού είναι η φιλία, η μαγική σύγκρουση αυτών των δύο δυνάμεων της φύσης και τα βραβευμένα έργα που έγραψε ο Ουίλιαμς για τη Μανιάνη. Όπως λέει ο Τεν στην Άννα, η αγάπη και η φιλία είναι τα σωσίβια που πετάμε ο ένας στον άλλον, σαν να μας παρασέρνουν τα κύματα στις φουρτουνιασμένες θάλασσες της ζωής. Έγραψα το έργο αυτό με σκοπό να φωτίσω δύο από τους πιο σημαντικούς καλλιτέχνες του 20ου αιώνα. Θέλησα να ανάψω έναν σπινθήρα για τη νέα γενιά για να μελετήσει τα έργα του Τενεσί Ουίλιαμς και τις ταινίες της Άννας Μανιάνη. Και αν, όπως είπε κάποτε ο Τενεσί, ένα έργο θα πρέπει να είναι τα δίχτυα που στείνεις για να παγιδέψεις την αλήθεια της ανθρώπινης ύπαρξης, ελπίζω να έχω δημιουργήσει ένα έργο που έχει παγιδέψει μια τέτοια αλήθεια που να αφυπνίζει το μυαλό σας και να κατακτά την καρδιά σας. Φράνκο Ταλεσάντρο, Νέα Υόρκη, Ιούνιος 2022. Επειδή μας πιέζει λίγο χρόνος, θα παρακάμψουμε το επόμενο σημείωμα και να προχωρήσουμε στην απονομή του βραβείου. Το βραβείο θα παραλάβει εκ μέρους του συγγραφέα ο Ανδρέας Φιλίππου. Ο Ανδρέας Φιλίππου είναι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου και Ταμείας του Συνδέσμου Dante Alighieri, Società Dante Alighieri, Επιτροπής Κύπρου και αναπληρωτής Γενικός Διευθυντής του Κολεγίου Terra Santa. Σημαντικό να αναφέρουμε εδώ ότι ο σύνδεσμος Dante Alighieri είναι ένας διεθνής μη κερδοσκοπικός οργανισμός που ιδρύθηκε στην Ιταλία το 1889 με σκοπό την προώθηση της Ιταλικής κουλτούρας και γλώσσας ανά το παγκόσμιο, αλλά και να στηρίξει τους δεσμούς μεταξύ των Ιταλών μεταναστών με τη μητέρα πατρίδα.
Η Κυπριακή Επιτροπή του Συνδέσμου Ντάντε Αλιγιέρι είναι ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο, το οποίο ιδρύθηκε το 1998 με σκοπό την προώθηση της Ιταλικής κουλτούρας και γλώσσας και την ανάπτυξη των πολιτιστικών δεσμών μεταξύ Κύπρου και Ιταλίας. Φιλοξενείται στην Ιταλική Πρεσβεία στη Λευκοσία και προσφέρει τη χρήση βιβλιοθήκης, η οποία περιλαμβάνει περίπου 2.000 βιβλία. Ο Σύνδεσμος οργανώνει για τα μέλη του εκθέσεις, παρουσιάσεις βιβλίων, ποιητικές και μουσικές βραδιές και μαθήματα Ιταλικής γλώσσας για ξένους σε όλα τα επίπεδα. Παρέχει επίσης τις διεθνείς εξετάσεις Πλίντα, με τις οποίες πιστοποιείται επίσημα η Ιταλική γλώσσα σε κλίμακα 6 επίπεδων, όπως καθορίζεται από το Συμβούλιο της Ευρώπης. Καλώ στο βήμα τον Ανδρέα. Εκ μέρους του Θεατρικού Πολυχώρου Εστία, αγαπητέ Ανδρέα, ως εκπρόσωπος της Società Dante Alighieri, θα ήθελα να παραλάβεις αυτό το βραβείο, το οποίο θα στείλουμε το συντομότερο στον Φράνκο Νταλεσάνδρο για τη συμβολή του στο θέατρο και τον πολιτισμό. Ευχαριστώ πολύ. Εκ μέρους της Επιτροπής Κύπρου Dante Alighieri, θα ήθελα να ευχαριστήσω την Επιτροπή του Θεατρικού Πολυχώρου Εστία για την τιμητική διάκριση προς τον Φράνκο Αλεσάνδρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ και όλους εσάς. Ευχαριστώ από καρδιάς τον Άγιο Παϊκό και τον Πολυχώρο Εστία, καθώς και τον που παραβρέθηκαν και ζωντάνεψαν την απόψινή βραδιά. Για να συνοψίσω αυτό που ένιωσα και που κάθε φορά νιώθω με τον Τένεσι Ουίλιαμς, θα έλεγα κάτι που είπε ο Ράινερ Μαρία Ρίρκε, ο μεγάλος Γερμανός ποιητής. Αν φώναζα, ποιος θα μου απαντούσε από τις στρατιές των αγγέλων? Η μεγάλη μοναξιά του Τένεσι Ουίλιαμς έγινε θέατρο, έγινε θεατρικός λόγος, έγινε δρόμενο. Ο Ρίρκε συνεχίζει και λέει, όταν έχεις μοναξιά, να εύχεσαι να είναι πολύ μεγάλη. Στη μεγάλη μοναξιά και στην εγκατάλειψη αρχίζει τότε ο διάλογος με τον Θεό. Πράγματα δύσκολα, επώδυνα, και ευχαριστώ και πάλι όλους σας, Άγιοι και αγαπημένοι ηθοποιοί, για αυτό το απόψινό, το οποίο μου θύμισε κάτι από τον Πλούταρχο στο βίο του Σόλωνος. Όταν τελείωσε μια παράσταση ο Φρίνιχος, ήταν εκεί ο Σόλων, ο νομοθέτης, ο σοφός, ένας εκ των 7 σοφών της αρχαίας της Ελλάδος. Και λέει ο Πλούταρχος ότι δημιούργησε μεταξύ τους μια οξύτατη συζήτηση. Έκανε οξύτατες παρατηρήσεις στον Φρίνιχο ο Σόλων, λέγοντάς του ότι είναι ανήθικα αυτά τα πράγματα, απαράδεκτα, δεν πρέπει να γίνονται. Και ο πανέξυπνος Φρίνιχος του απάντησε, κύριε νομοθέτα, του λέει, δεν είναι απαράδεκτα, δεν είναι ψεύτικα, δεν είναι ανήθικα, είναι παιχνίδια. Και απόψε το παιχνίδι αυτό μας έδειξε μια όψη του σύγχρονου κόσμου και μια καταγγελία του κακού. Ευχαριστώ πολύ.